Καλημέρα, γιατρέ. Έχω έναν πόνο στο δόντι μου. Καλημέρα. Πείτε μου, πού ακριβώς πονάτε? Πονάει το πάνω αριστερό δόντι, ειδικά όταν τρώω. Είναι ένας δυνατός ή ήπιος πόνος? Είναι αρκετά δυνατός, κυρίως το βράδυ. Υπάρχει ευαισθησία στο ζεστό ή στο κρύο? Ναι, όταν πίνω κάτι κρύο, πονάει πολύ. Πιθανόν είναι τεριδόνα. Να κάνουμε έναν έλεγχο. Ναι, βέβαια. Χρειάζεται να κάνουμε ακτινογραφία. Ναι, μια μικρή ακτινογραφία θα μας βοηθήσει. Είναι ασφαλής η ακτινογραφία για μένα. Ναι, είναι πολύ χαμηλή η ακτινοβολία. Αν βρούμε τεριδόνα, τι θεραπεία χρειάζεται? Πιθανόν χρειάζεται σφράγισμα στο δόντι. Θα πονέσω κατά τη θεραπεία. Όχι, θα σας κάνω τοπική αναισθησία. Πόση ώρα διαρκεί το σφράγισμα? Συνήθως 20 έως 30 λεπτά, ανάλογα με το δόντι. Πόσο κοστίζει η θεραπεία αυτή? Το κόστος είναι περίπου 50 έως 70 ευρώ. Καλύπτει κάτι ο ΕΟΠΗ ή η ασφάλιση? Συνήθως όχι, αλλά ρωτήστε την ασφάλειά σας. Μετά τη θεραπεία, τι πρέπει να προσέξω? Αποφύγετε το φαγητό για 1 ώρα. Να πάρω κάποιο φάρμακο για τον πόνο μετά? Μπορείτε να πάρετε παρακεταμόλη αν πονάτε. Πόσο συχνά πρέπει να βλέπω τον οδοντίατρο? Καλό είναι να έρχεστε κάθε 6 μήνες για έλεγχο. Στην Ελλάδα, οι άνθρωποι πηγαίνουν συχνά στον οδοντίατρο. Όλο και περισσότεροι προσέχουν τα δόντια τους τώρα. Η πρόληψη είναι σημαντική για καλή υγεία. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες και τη βοήθεια. Παρακαλώ, είμαι εδώ αν χρειαστείτε κάτι ακόμα. Γεια σας! Με λένε Μαρία. Θα ήθελα κάποιες πληροφορίες. Καλημέρα Μαρία. Ονομάζομαι Νίκος. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Έχω δει αυτό το αυτοκίνητο στη βιτρίνα. Είναι καινούριο. Ναι, είναι το νέο μας μοντέλο. Βγήκε φέτος στην αγορά. Τι τύπος κινητήρα έχει? Είναι βενζίνης ή ντίζελ? Αυτό το μοντέλο είναι βενζίνης. 1200 κυβικά. Πόση κατανάλωση έχει το αυτοκίνητο στα 100 χιλιόμετρα? Κατά μέσο όρο καταναλώνει 5,5 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Είναι οικονομικό λοιπόν. Το κόστος συντήρησης πώς είναι? Η συντήρηση είναι οικονομική και εύκολη εδώ στην Ελλάδα. Προσφέρεται κάποια εργοστασιακή εγγύηση? Υπάρχει εγγύηση 5 ετών ή 100.000 χιλιόμετρων. Πολύ καλό. Περιλαμβάνει τα ανταλλακτικά? Η εγγύηση καλύπτει βασικά μέρη, αλλά όχι τα αναλώσιμα. Μπορώ να επιλέξω χρώμα και εξοπλισμό στο αυτοκίνητο? Ναι, το έχουμε σε άσπρο, κόκκινο και γκρι. Υπάρχουν επιλογές. Μπορείτε να διαλέξετε και πακέτο πολυμέσων ή ηλιορροφή. Τι διάρκεια χρειάζεται για την παράδοση αν το παραγγείλω? Συνήθως η παράδοση γίνεται σε 3 εβδομάδες. Θα ήθελα να κάνω ένα test drive. Είναι εφικτό σήμερα? Φυσικά, Μαρία. Χρειάζεται μόνο το δίπλωμά σας. Το έχω μαζί μου. Πόση διάρκεια έχει το test drive? Διαρκεί περίπου 20 λεπτά μέσα στην πόλη. Πριν το δοκιμάσω, θα ήθελα να ξέρω για τα ασφάλιστρα.
Τα ασφάλιστρα κυμαίνονται ανάλογα με το προφίλ σας. Οι Έλληνες συνήθως αγοράζουν τέτοια αυτοκίνητα. Ναι, είναι πολύ δημοφιλές για οικογένειες και νέους οδηγούς. Στη Θεσσαλονίκη, τι λες, είναι πρακτικό με την κίνηση? Είναι μικρό και εύκολο στο παρκάρισμα. Πολύ καλό για πόλη. Υπάρχει δυνατότητα να αγοράσω με δόσεις? Βεβαίως, υπάρχουν ευνοϊκά προγράμματα χρηματοδότησης. Σας ευχαριστώ πολύ για όλες τις πληροφορίες, Νίκο. Εγώ ευχαριστώ, Μάρια. Έτοιμη για το test drive. Ναι, πάμε! Είμαι ενθουσιασμένη να οδηγήσω το αυτοκίνητο. Γεια σας, είμαι η Μαρία. Έχω ραντεβού για σήμερα. Γεια σου, Μαρία. Είμαι ο Νίκος, ο κομμωτής σου. Χαίρομαι πολύ. Θέλω να αλλάξω λίγο τα μαλλιά μου. Τέλεια. Τι αποτέλεσμα θα ήθελες να έχεις? Σκέφτομαι να τα κόψω λίγο πιο κοντά, ως τους ώμους. Ωραία επιλογή. Αυτό το μήκος είναι πολύ μοντέρνο. Επίσης σκέφτομαι να βάλω μερικές αντάβιες. Πολύ ωραία. Τι χρώμα θα ήθελες για τις αντάβιες? Θα προτιμούσα ένα διακριτικό χρώμα, ίσως κάτι κοντά στο φυσικό μου. Το μελί είναι πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα. Πόση ώρα θα χρειαστεί περίπου για όλα? Για κούρεμα και αντάβιες, περίπου 2 ώρες. Είναι δύσκολο να φροντίζω αυτές τις αντάβιες. Όχι ιδιαίτερα. Θα χρειαστεί ένα απαλό σαμπουάν. Πόσο συχνά πρέπει να έρχομαι για ανανέωση? Κάθε 2 μήνες είναι ιδανικά για αντάβιες. Και το κούρεμα κάθε πότε θέλει συντήρηση? Το κούρεμα κάθε 6 με 8 εβδομάδες. Ωραία. Και πόσο κοστίζει το πακέτο με όλα μαζί? Η τιμή είναι 60 ευρώ για κούρεμα και αντάβιες. Είναι καλή τιμή. Τα προϊόντα είναι ελληνικά. Ναι, σχεδόν όλα τα σαμπουάν και οι βαφές μας είναι ελληνικά. Συνεργαζόμαστε με μικρές εταιρείες από την Αθήνα. Θα ήθελα μερικές συμβουλές για το σπίτι. Χρησιμοποίησε μάσκα μαλλιών 1 φορά την εβδομάδα. Μπορώ να τα ισιώνω συχνά ή κάνει κακό? Καλό είναι να τα ισιώνεις με μέτρο, όχι κάθε μέρα. Σε ευχαριστώ. Υπάρχει κάτι άλλο που να προσέξω? Απόφυγε το πολύ ζεστό νερό στο λούσιμο. Έχετε ακούσει για την άξο και τον τοπικό άργυλο? Ναι, ο άργυλος της Νάξου είναι εξαιρετικός για μάσκες. Ίσως να δοκιμάσω κι εγώ κάποια φορά. Σίγουρα, είναι φυσικό και πολύ θρεπτικό. Χαίρομαι που ήρθα. Ανυπομονώ για το νέο μου look. Κι εγώ. Πάμε να ξεκινήσουμε, Μαρία. Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Καλημέρα. Ψάχνω για ένα διαμέρισμα στην Αθήνα. Βεβαίως. Σε ποια περιοχή σας ενδιαφέρει? Θα ήθελα κάτι στο Παγκράτη ή στην Κυψέλη. Πολύ ωραίες περιοχές και οι δύο. Ποιο είναι το μηνιαίο σας μπάτζετ? Μπορώ να πληρώνω μέχρι 600 ευρώ το μήνα. Θέλετε το διαμέρισμα να είναι επιπλωμένο? Όχι, προτιμώ χωρίς έπιπλα, έχω δικά μου. Πόσα δωμάτια χρειάζεστε? 1 ή 2 δωμάτια είναι αρκετά για μένα. Και μετακοινόχρηστα? Να είναι χαμηλά?
Ναι, θα ήθελα χαμηλά κοινόχρηστα, αν είναι δυνατόν. Καταλαβαίνω. Ποια μέρα θα θέλατε να μετακομίσετε? Θα ήθελα να μετακομίσω σε 1 μήνα περίπου. Οι μετακινήσεις είναι σημαντικές για εσάς. Ναι, να έχει στάση μετρό ή λεωφορείο κοντά. Υπάρχουν όμορφα διαμερίσματα κοντά στο μετρό. Θα ήθελα να ρωτήσω για τη θέρμανση. Τι προτιμάτε? Να έχει αυτόνομη θέρμανση θα ήταν πολύ καλό. Φυσικά, η καλή μόνωση είναι σημαντική για τον χειμώνα. Ναι, ενδιαφέρομαι για διαμέρισμα με καλή μόνωση. Στην Αθήνα, πολλά παλιά σπίτια δεν έχουν καλή μόνωση. Το ξέρω. Μπορείτε να μου δείξετε μερικές επιλογές? Έχω εδώ μερικά διαφημιστικά με φωτογραφίες. Κοιτάξτε αυτό εδώ. Είναι στο Παγκράτη, κοντά στο μετρό. Μ' αρέσει. Πόσο είναι τα κοινόχρηστα εδώ? Είναι περίπου 40 ευρώ το μήνα. Μπορώ να το δω από κοντά κάποια στιγμή? Βεβαίως. Θέλετε να το κλείσουμε για το Σάββατο? Ναι, το Σάββατο το πρωί είναι τέλεια. Στην Ελλάδα, πολλοί ιδιοκτήτες προτιμούν φοιτητές. Είμαι εργαζόμενος, αλλά ελπίζω να μην υπάρχει πρόβλημα. Όχι βέβαια. Θα το συζητήσω εγώ με τον ιδιοκτήτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθειά σας. Γεια σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Καλημέρα. Θα ήθελα μία συμβουλή για φροντίδα δέρματος. Φυσικά. Τι τύπο δέρματος έχετε, ξέρετε? Νομίζω έχω κανονικό, αλλά λίγο ξηρό το χειμώνα. Έχετε ευαισθησία ή αλλεργίες σε προϊόντα? Όχι, δεν έχω παρατηρήσει κάτι τέτοιο. Τέλεια. Τι περιμένετε από το αποτέλεσμα της περιποίησης? Να είναι το δέρμα μου πιο καθαρό και λαμπερό. Προτείνω έναν βαθύ καθαρισμό με ενυδάτωση. Πόση ώρα διαρκεί ο βαθύς καθαρισμός? Συνολικά κρατάει γύρω στη 1 ώρα. Υπάρχουν αντενδείξεις για τον καθαρισμό? Δεν υπάρχει πρόβλημα αν δεν έχετε αλλεργίες. Μετά τη θεραπεία, τι πρέπει να προσέχω? Να αποφεύγετε τον ήλιο την ίδια μέρα. Χρησιμοποιήστε αντιλιακό και μην αγγίζετε το πρόσωπο. Και πόσες μέρες διαρκεί το αποτέλεσμα? Η λάμψη κρατάει περίπου 2 εβδομάδες. Πόσο συχνά μπορώ να κάνω τον καθαρισμό? 1 φορά το μήνα. Είναι ιδανικά για υγιές δέρμα. Πόσο κοστίζει αυτή η θεραπεία? Ο καθαρισμός κοστίζει 50 ευρώ. Περιλαμβάνεται μασάζ προσώπου στην τιμή? Ναι, έχουμε μικρό μασάζ προσώπου στο τέλος. Πολύ ωραία. Χρειάζεται να κλείσω ραντεβού εκ των προτέρων? Ναι, ειδικά τα Σάββατα έχουμε πολύ κόσμο. Ενδιαφέρον. Στην Ελλάδα αγαπάμε το καθαρό δέρμα. Ναι, όπως και στις παραδοσιακές λουτροπόλεις μας. Πολύ ωραία. Θα ήθελα να κλείσω ραντεβού για Παρασκευή. Ωραία. Τι ώρα σας βολεύει? Στις 6 το απόγευμα είναι καλά για μένα. Έγινε. Σας περιμένω τότε, κύριε Νίκο. Σας ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες, κυρία Ελένη. Να είστε καλά. Τα λέμε την Παρασκευή. Καλησπέρα. Χρειάζεστε κάποια βοήθεια για το κρασί σας? Καλησπέρα. Ναι, ψάχνω ένα μπουκάλι για ένα δείπνο. Πολύ ωραία. Τι φαγητό θα σερβίρατε στο δείπνο?
Θα έχουμε κοτόπουλο στο φούρνο με πατάτες. Εξαιρετικά. Θέλετε λευκό ή κόκκινο κρασί? Νομίζω ένα λευκό θα ήταν καλύτερο. Συμφωνώ. Έχουμε ένα ωραίο μοσχοφίλερο. Είναι δροσερό και αρωματικό, ιδανικό για κοτόπουλο. Μου αρέσει το αρωματικό κρασί. Είναι ακριβό. Όχι, είναι στα 10 € το μπουκάλι. Τέλεια. Ο προϋπολογισμός μου είναι μέχρι 15 €. Μπορώ να σας προτείνω και ένα ασύρτικο από τη Σαντορίνη. Είναι λίγο πιο ξηρό, αλλά πολύ νόστιμο. Είναι γνωστό το ασύρτικο στην Ελλάδα. Ναι, είναι ένα από τα πιο διάσημα ελληνικά κρασιά. Η Σαντορίνη έχει παράδοση στο αμπέλι λόγω ηφαιστειακού εδάφους. Δεν το ήξερα αυτό. Πώς πρέπει να διατηρήσω το κρασί? Το κρασί πρέπει να μένει σε δροσερό και σκοτεινό μέρος. Αν το βάλετε στο ψυγείο, το δροσίζετε λίγο πριν το σερβίρετε. Ποια είναι η ιδανική θερμοκρασία για το λευκό κρασί? Γύρω στους 8 έως 10 βαθμούς Κελσίου είναι ιδανικά. Ωραία. Πόσο κρατάει ένα ανοιγμένο μπουκάλι κρασί? Στο ψυγείο μπορείτε να το κρατήσετε για 2 ή 3 μέρες. Τέλεια. Νομίζω θα πάρω ένα μπουκάλι μοσχοφίλερο. Εξαιρετική επιλογή. Να σας το τυλίξω για δώρο? Όχι, ευχαριστώ. Είναι για εμένα και τους φίλους μου. Πολύ ωραία. Θέλετε και κάποιο τοπικό τυρί να συνοδεύσετε? Είναι καλή ιδέα. Τι τυρί προτείνετε? Η φέτα ταιριάζει πολύ με το λευκό κρασί. Τέλεια. Τότε θα πάρω και λίγη φέτα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή διασκέδαση στο δείπνο σας. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Καλή συνέχεια στη δουλειά. Καλημέρα σας. Μπορώ να σας βοηθήσω σε κάτι? Καλημέρα. Ψάχνω για ένα καινούριο πλυντήριο ρούχων. Βεβαίως. Τι χωρητικότητα χρειάζεστε περίπου? Σκέφτομαι για 5 ή 6 κιλά. Είναι αρκετό? Για καθημερινή χρήση, ναι, είναι ιδανικό. Πόσα άτομα μένετε μαζί? Είμαστε 3 άτομα στην οικογένεια. Ωραία, τότε 6 κιλά είναι τέλεια. Και τι γίνεται με την κατανάλωση ρεύματος? Αυτό το πλυντήριο έχει ενεργειακή κλάση Α++. Τέλεια. Είναι οικονομικό δηλαδή? Ναι, εξοικονομεί πολύ ρεύμα και νερό. Κάνει πολύ θόρυβο όταν λειτουργεί? Όχι, έχει αθόρυβο μοτέρ inverter. Ο θόρυβος είναι μόνο 50 δεσιμπέλ στο πλύσιμο. Υπάρχει πρόγραμμα για ευαίσθητα ρούχα? Φυσική! Υπάρχει πρόγραμμα Delicate και για μάλινα. Πόσα προγράμματα πλύσης έχει συνολικά? Έχει 12 διαφορετικά προγράμματα. Υπάρχει πρόγραμμα γρήγορης πλύσης? Ναι, υπάρχει Express 15 λεπτών. Τι διάρκεια έχει η κανονική πλύση? Η κανονική πλύση διαρκεί περίπου 1,5 ώρα. Υπάρχει εγγύηση για το πλυντήριο? Ναι, έχει 2 χρόνια εγγύηση. Η μάρκα αυτή είναι γνωστή στη Θεσσαλονίκη. Πολύ καλό. Πόσο κοστίζει το πλυντήριο? Αυτή τη στιγμή έχει προσφορά 320 ευρώ. Περιλαμβάνει και τη μεταφορά στο σπίτι? Ναι, προσφέρουμε δωρεάν παράδοση στο σπίτι σας. Και πότε γίνεται η παράδοση συνήθως?
Συνήθως εντός 3 ημερών από την αγορά. Πόσο εύκολο είναι στη χρήση το πλυντήριο? Έχει απλό πίνακα ελέγχου. Είναι πολύ φιλικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Με βοηθήσατε πολύ σήμερα. Γεια σας. Ψάχνω φυτά για το λαχανό κηπό μου. Καλημέρα σας. Θέλετε βοήθεια για να διαλέξετε? Ναι, παρακαλώ. Είναι η πρώτη μου φορά. Ωραία. Έχετε κήπο ή μπαλκόνι? Έχω έναν μικρό κήπο στον Πειραιά. Τέλεια. Πόσο ήλιο έχει ο κήπος σας? Έχει ήλιο σχεδόν όλη μέρα. Ιδανικό για πολλά λαχανικά. Ποια λαχανικά να φυτέψω τώρα την Άνοιξη? Μπορείτε να φυτέψετε ντομάτες, πιπεριές και μελιτζάνες. Επίσης, κολοκυθάκια και αγκουράκια. Τι χώμα χρειάζομαι για αυτά τα φυτά? Καλό χώμα με λίγη κοπριά για τα λαχανικά. Χρειάζονται πολύ νερό? Να τα ποτίζετε μέρα παραμέρα, ειδικά αν έχει ζέστη. Πρέπει να προσέχω κάτι ιδιαίτερο? Να αποφεύγετε το πολύ νερό, να μην σαπίσουν οι ρίζες. Χρειάζονται λίπασμα? Ναι, κάθε 2 εβδομάδες, με οργανικό λίπασμα. Ωραία, ευχαριστώ. Είναι δύσκολη η φροντίδα? Όχι ιδιαίτερα. Με λίγη προσοχή θα τα καταφέρετε. Μπορώ να φυτέψω μαρούλι τώρα? Βέβαια, το μαρούλι μεγαλώνει γρήγορα την άνοιξη. Τοποθετώ τα φυτά κοντά ή μακριά μεταξύ τους? Θέλουν χώρο να αναπνέουν. Αφήστε 30 εκατοστά μεταξύ. Χρειάζεται να τα καλύπτω τη νύχτα? Μόνο αν έχει πολύ κρύο τη νύχτα, τότε βάλτε ένα κάλυμα. Πώς καταλαβαίνω αν τα φυτά μου έχουν πρόβλημα? Τα φύλλα τους θα κιτρινήσουν ή θα μαραθούν. Υπάρχει κάτι απλό για τα έντομα? Ένα διάλειμμα με πράσινο σαπούνι βοηθάει πολύ. Πότε θα μπορώ να μαζέψω τα πρώτα λαχανικά? Μέσα σε 2 έως 3 μήνες θα μαζέψετε ντομάτες και αγκουράκια. Στην Ελλάδα το καλοκαίρι είναι καλό για τον κήπο? Ναι, αλλά χρειάζεται πιο συχνό πότισμα με τις ζέστες. Σας ευχαριστώ πολύ για όλες τις συμβουλές. Παρακαλώ, καλή επιτυχία στον λαχανό κήπό σας. Γεια σας. Θέλω να αλλάξω πάροχο κινητής τηλεφωνίας. Καλημέρα. Φυσικά. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Έχω ήδη συμβόλαιο σε άλλη εταιρεία. Θέλετε να κρατήσετε τον ίδιο αριθμό σας? Ναι, θα ήθελα να κρατήσω τον ίδιο αριθμό. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Γίνεται γρήγορα. Τι πακέτα προσφέρετε για ίντερνετ και ομιλία? Έχουμε πακέτα με πολλά gigabyte και λεπτά ομιλίας. Για παράδειγμα, έχουμε πακέτο με 10 gigabyte και 1000 λεπτά. Πόσο κοστίζει αυτό το πακέτο το μήνα? Κάνει 18 ευρώ το μήνα, χωρίς έξτρα χρεώσεις. Υπάρχει δέσμευση ή μπορώ να φύγω όποτε θέλω? Υπάρχει δέσμευση για 12 μήνες στο προτινόμενο πακέτο. Υπάρχει κάποιο πακέτο χωρίς δέσμευση συμβολαίου? Ναι, έχουμε καρτοκινητή και πακέτο χωρίς συμβόλαιο. Και η κάλυψη δικτύου είναι καλή στην Αθήνα? Ναι, έχουμε πολύ καλή κάλυψη σε όλη την Αθήνα. Και σε νησιά, για παράδειγμα στην Άξο? Στην Άξο
Η κάλυψη 4G είναι πολύ καλή γενικά. Πόσο κοστίζει το πακέτο χωρίς δέσμευση? Το πακέτο χωρίς δέσμευση κοστίζει 22 ευρώ το μήνα. Ποια είναι η διαφορά στα δεδομένα? Έχει 8 GB και 500 λεπτά προς όλους. Με ενδιαφέρει γιατί ταξιδεύω συχνά. Σε αυτή την περίπτωση, είναι καλό να μην έχετε δέσμευση. Έτσι μπορείτε να αλλάξετε πακέτο όποτε θελήσετε. Τι χρειάζομαι για να κάνω τη μεταφορά του αριθμού? Χρειάζεστε ταυτότητα και έναν λογαριασμό κινητού. Πόσος χρόνος χρειάζεται για τη μεταφορά? Συνήθως χρειάζονται 1-2 μέρες για να ολοκληρωθεί. Έχετε προσφορές για φοιτητές ή οικογένειες? Ναι, έχουμε. Οι φοιτητές παίρνουν επιπλέον gigabyte κάθε μήνα. Ευχαριστώ πολύ για όλες τις πληροφορίες. Παρακαλώ, είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι άλλο χρειαστείτε. Καλημέρα σας. Είμαι ο Νίκος Παπαδόπουλος. Καλημέρα σας, κύριε Παπαδόπουλε. Είμαι η κυρία Άννα. Ήρθα για να μάθω πώς μπορώ να αγοράσω ένα διαμέρισμα. Βεβαίως. Ψάχνετε για διαμέρισμα στην Αθήνα? Ναι, στην Αθήνα ή στο Μαρούσι. Θέλω κάτι μικρό. Πολύ ωραία. Ξέρετε ήδη ποιο διαμέρισμα θέλετε? Ναι, έχω βρει ένα κοντά στη δουλειά μου. Τέλεια. Έχετε επικοινωνήσει με τον ιδιοκτήτη? Ναι, έχουμε μιλήσει. Τώρα θέλω να ξέρω για τη διαδικασία. Καταρχάς, θα χρειαστείτε ταυτότητα και εκαθαριστικό. Ο πολιτής πρέπει να έχει τίτλο ιδιοκτησίας. Υπάρχουν άλλα έγγραφα που χρειάζονται. Ναι. Απαιτείται επίσης πιστοποιητικό έμφυα. Τα έξοδα μεταβίβασης, ποια είναι περίπου? Συνήθως είναι γύρω στο 3% της αξίας του ακινήτου. Υπάρχουν άλλα έξοδα. Ναι, θα πληρώσετε και αμοιβή συμβολεογράφου και φόρους. Η υπογραφή γίνεται εδώ, στο γραφείο σας. Ναι, όλες οι υπογραφές γίνονται παρουσία μου. Χρειάζεται να είναι εδώ και ο πολιτής. Βεβαίως, και οι δύο πρέπει να υπογράψετε. Πόσες μέρες παίρνει όλη η διαδικασία? Συνήθως 2 με 3 εβδομάδες για όλα τα δικαιολογητικά. Και για τη μεταβίβαση των χρημάτων? Αυτό γίνεται μέσα τραπέζης, με τραπεζική επιταγή. Πρέπει να έχω ήδη δάνειο ή να πληρώσω με μετρητά? Μπορείτε να πληρώσετε είτε με δάνειο, είτε με μετρητά. Στην Ελλάδα, πολλοί παίρνουν στεγαστικό δάνειο. Αν πάρω δάνειο, πρέπει να το πω εκ των προτέρων. Ναι, πρέπει να ενημερώσουμε τον πολιτή και την τράπεζα. Μετά την υπογραφή, είμαι αμέσως ιδιοκτήτης. Γίνεται εγγραφή στο κτηματολόγιο και μετά είστε ιδιοκτήτης. Ευχαριστώ πολύ για όλες τις πληροφορίες, κυρία Άννα. Παρακαλώ, αν χρειαστείτε κάτι άλλο, εδώ είμαι. Γεια σου, Νίκο. Τι ωραίο τηλεσκόπιο είναι αυτό. Γεια σου, Μαρία. Είναι παλιό, το έφτιαξα με τον παππού μου. Αλήθεια. Από πότε το έχεις? Το βρήκαμε στη σοφίτα του παππού. Ήταν πολύ σκονισμένο. Είναι πολύ όμορφο. Δούλεψε σωστά μετά τη συντήρηση? Ναι, τώρα λειτουργεί μια χαρά. Μπορούμε να δούμε τη σελήνη. Πόσος καιρός χρειάστηκε για να το φτιάξετε? 2 εβδομάδες. Ήταν δύσκολο, αλλά μάθαμε πολλά.
Ο παππούς σου ξέρει από τηλεσκόπια. Ναι, μικρός ήθελε να γίνει αστρονόμος στη Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Εσύ αγαπάς την αστρονομία. Πάντα μου άρεσαν τα αστέρια και ο ουρανός τη νύχτα. Έχεις δει ποτέ τους πλανήτες με αυτό? Ναι, έχουμε δει τον Δία και τους δορυφόρους του. Το ήξερες ότι ο Γαλιλαίος ανακάλυψε τους δορυφόρους του Δία? Ναι, μου το είπε ο παππούς. Εκείνος θαυμάζει τον Γαλιλαίο. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σήμερα. Φυσικά. Περιμένουμε απλώς να νυχτώσει λίγο. Θα δω κάτι καινούριο άραγε. Δεν έχω ξανακοιτάξει ποτέ. Τότε σίγουρα θα σου αρέσει. Η σελήνη είναι υπέροχη. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με το παλιό τηλεσκόπιο. Ναι, είναι ευαίσθητο. Ο παππούς μου το φροντίζει πολύ. Σκέφτεσαι να αγοράσεις ένα καινούριο? Όχι ακόμα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία για μένα. Σε καταλαβαίνω. Είναι ωραίο να έχεις αναμνήσεις. Ναι, κάθε φορά που το κοιτάζω, θυμάμαι τον παππού μου. Πόσο χρονών είναι το τηλεσκόπιο? Είναι πάνω από 50 ετών. Ίσως και πιο παλιό. Απίστευτο! Έχεις φωτογραφίες όταν το επισκευάζατε? Ναι, θα σου δείξω μερικές. Χαμογελάμε και οι δύο. Πολύ θα ήθελα να τις δω. Ίσως μάθω κι εγώ κάτι. Ελπίζω να σου δώσω έμπνευση για να δοκιμάσεις κάτι παρόμοιο. Νίκο, σε ευχαριστώ που μοιράστηκες αυτή την ιστορία. Κι εγώ σε ευχαριστώ, Μαρία. Είσαι πάντα ευπρόσδεκτη εδώ. Γεια σου, Μαρία. Πόσα χρόνια έχουμε να βρεθούμε? Γεια σου, Νίκο. Πραγματικά έχουν περάσει 6 χρόνια. Δεν άλλαξες καθόλου. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Εσύ πώς περνάς? Εγώ δουλεύω στη Θεσσαλονίκη τώρα. Εσύ? Εγώ μένω ακόμα στην Αθήνα. Αλλά ίσως αλλάξω πόλη. Για δουλειά ή για κάτι άλλο? Για δουλειά. Βρήκα θέση δασκάλα στη Λάρισα. Μπράβο. Είναι όμορφη πόλη η Λάρισα. Ναι, μου αρέσει η ιδέα να ξεκινήσω κάτι καινούριο. Έχεις οικογένεια τώρα ή ζεις μόνη σου? Ζω μόνη μου. Εσύ έχεις παντρευτεί? Ναι, με τη Σοφία. Έχουμε και έναν γιο, τον Γιάννη. Τι ωραία! Πόσων χρονών είναι ο μικρός? Είναι 5 χρονών. Πάει προνήπιο φέτος. Τι γρήγορα περνάει ο καιρός. Θυμάσαι το σχολείο? Φυσικά. Τα διαλύματα στην αυλή ήταν τα καλύτερα. Και τις εκδρομές. Μου άρεσε πολύ όταν πήγαμε στους Δελφούς. Εκεί μάθαμε για τον Απόλλωνα και το Μαντίο. Ναι, είναι ενδιαφέρον ότι οι Δελφοί θεωρούνταν το κέντρο της γης. Πάντα μ' άρεσαν οι ιστορίες αυτές. Τι κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου? Πηγαίνω για περπάτημα. Εσένα? Παίζω μπάσκετ με τους φίλους μου κάθε Σάββατο. Το μπάσκετ είναι πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα. Ναι, ειδικά μετά το Ευρωμπάσκετ του 87. Έχεις κάποιο ταξίδι στα σχέδιά σου? Θέλω να πάω διακοπές στη Σαντορίνη το καλοκαίρι. Η Σαντορίνη είναι μαγευτική. Έχεις πάει ξανά? Μια φορά, αλλά ήταν χειμώνας. Θέλω να δω το ηλιοβασίλεμα. Εγώ ονειρεύομαι να επισκεφθώ τα μετέωρα.
Είναι μοναδικά. Μου άρεσαν τα μοναστήρια στους βράχους. Τελικά, χαίρομαι που σε είδα μετά από τόσα χρόνια. Κι εγώ, Μαρία. Να βρισκόμαστε πιο συχνά. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Ας κανονίσουμε ξανά σύντομα. Γεια σου, Νίκο. Θέλω να αγοράσω το πρώτο μου μπάρμπεκιου. Γεια σου, Μαρία. Χαίρομαι που με ρωτάς. Δεν ξέρω αν να πάρω με κάρβουνο ή με γκάζι. Με κάρβουνο. Είναι πιο παραδοσιακό. Μυρίζει αλλιώς. Το μπάρμπεκιου με γκάζι είναι πιο γρήγορο και καθαρό. Έχω μικρό μπαλκόνι στο σπίτι μου στην Πάτρα. Με γκάζι ίσως είναι καλύτερο για μικρούς χώρους. Θέλω να κάνω σουβλάκια και λαχανικά κυρίως. Και τα δύο είναι καλά γι' αυτό. Τι άλλο σκέφτεσαι? Με φοβίζει λίγο η ασφάλεια με τον γκάζι. Ναι, να το κλείνεις πάντα μετά το ψήσιμο. Πάντα να ελέγχεις το λάστιχο και τη φιάλη. Χρειάζομαι πολλά εργαλεία για το μπάρμπεκιου. Τα βασικά είναι λαβίδα, πυρούνα και βούρτσα για καθάρισμα. Πόσο συχνά πρέπει να καθαρίζω τη σχάρα? Μετά το ψήσιμο, καλό είναι να καθαρίζεις τη σχάρα για να μένει σε καλή κατάσταση. Υπάρχουν αξεσουάρ που βοηθάνε στο ψήσιμο? Ναι, το θερμόμετρο κρέατος είναι πολύ χρήσιμο. Δεν το ήξερα αυτό με το θερμόμετρο. Η σωστή θερμοκρασία δίνει καλύτερη γεύση. Πόσο κοστίζουν τα καλά μπάρμπεκιου εδώ? Με κάρβουνο ξεκινούν από 60 ευρώ. Τα γκαζιού από 120. Ακριβό, αλλά ίσως αξίζει. Μαγειρεύει συχνά έξω? Ναι. Στην Ελλάδα το μπάρμπεκιου είναι καλοκαιρινή συνήθεια. Σωστά. Σκέφτομαι να καλέσω φίλους για πρώτη φορά. Πολύ καλή ιδέα. Θα βοηθήσω αν θέλεις. Και αν βρέχει, υπάρχει προστασία για το μπάρμπεκιου? Ναι. Δες αυτό το κάλυμα για όλες τις εποχές. Ωραία. Θέλω και βιβλίο με συνταγές για ψήσιμο. Υπάρχουν πολλά ελληνικά βιβλία, παραδείγματος χάρη με συνταγές για κρέας. Ευχαριστώ για όλες τις συμβουλές, Νίκο. Παρακαλώ, Μαρία, θα γίνει τέλειο το πρώτο σου μπάρμπεκιου. Γεια σας. Περιμένετε κι εσείς το παιδί σας? Ναι, η κόρη μου η Μαρία κάνει κολύμβηση κάθε Πέμπτη. Ο γιος μου, ο Νίκος, αγαπάει πολύ το νερό. Και η Μαρία το ίδιο. Δεν θέλει να βγαίνει από την πισίνα. Τι τάξη πηγαίνει η Μαρία στο σχολείο? Είναι στη Δευτέρα Δημοτικού, ο Νίκος. Και αυτός στη Δευτέρα. Πηγαίνουν ίσως στο ίδιο σχολείο. Εμείς μένουμε κοντά στο Περιστέρι. Εσείς? Εδώ κοντά, στην Αγία Βαρβάρα. Η δασκάλα του στην κολύμβηση λέγεται κυρία Σοφία. Ναι, πολύ καλή δασκάλα. Τα παιδιά τη λατρεύουν. Συμφωνώ, μαθαίνουν πολλά και διασκεδάζουν παράλληλα. Η κολύμβηση είναι δημοφιλή στην Ελλάδα, λόγω της θάλασσας. Σωστά. Κάθε καλοκαίρι πάμε στη Λευκάδα για μπάνιο. Και εμείς πάμε Χαλκιδική. Πολλές ωραίες παραλίες εκεί. Α, ναι. Η Ελλάδα έχει υπέροχες παραλίες παντού. Εσείς έχετε πολλές εξωσχολικές δραστηριότητες. Μόνο κολύμβηση και γιόγκα τα Σάββατα για τη Μαρία. Ο Νίκος κάνει ποδόσφαιρο 2 φορές τη βδομάδα. Πολύ ωραία. Είναι δύσκολη οργάνωση κάθε εβδομάδα.
Λίγο, αλλά βοηθάει πολύ η σύζυγός μου. Και ο άντρας μου βοηθάει συχνά, ειδικά τις Δευτέρες. Στους γονείς πάντα λείπει χρόνος. Ναι, αλλά βλέπω τη χαρά της Μαρίας και τα ξεχνάω όλα. Τα παιδιά μας μαθαίνουν υπομονή και εμείς μαζί τους. Σκέφτεστε να γράψετε τον Νίκο και σε άλλη δραστηριότητα? Ίσως πιάνω τον χειμώνα. Εσείς? Η Μαρία θέλει να μάθει ζωγραφική το φθινόπωρο. Ωραίο! Στην Ελλάδα λένε «Η τέχνη κάνει καλό στην ψυχή». Το λέμε κι εμείς. Βοηθάει και στη φαντασία των παιδιών. Να καμαρώνουμε τα παιδιά μας στην πισίνα. Ναι, κάθε φορά μαθαίνουν κάτι καινούριο. Καλημέρα, Ελένη. Πώς ήταν η πρώτη σου μέρα? Καλημέρα, Κώστα. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Χάρηκα. Πώς ένιωσες με τη νέα ομάδα? Η ομάδα ήταν φιλική και με έκανε να νιώσω άνετα. Όλοι μου είπαν τα ονόματά τους. Πολύ ωραία. Πόσα άτομα έχει η ομάδα μας? Νομίζω είδα 6 συναδέλφους σήμερα. Σωστά. Είμαστε 7 με εσένα τώρα. Μου άρεσε πολύ το γραφείο, είναι φωτεινό. Ναι, και έχουμε καλό καφέ όπως βλέπεις. Πήρα κι εγώ έναν καφέ πριν ξεκινήσω τη δουλειά. Πολύ καλά. Τι εντύπωση σου έκανε το ωράριο? Η δουλειά ξεκινάει στις 9 και τελειώνει στις 5. Σωστά? Ναι, αυτό είναι το κανονικό μας ωράριο. Είναι καλό. Έτσι μένει χρόνος για τη ζωή μας. Συμφωνώ. Τι φόρεσες σήμερα? Έβαλα ένα απλό φόρεμα. Ήταν οκ για το γραφείο. Ναι, ντύθηκες πολύ κομψά και κατάλληλα. Στο γραφείο έχουμε χαλαρό dress code γενικά. Χαίρομαι. Δεν ήθελα να ξεχωρίζω πολύ. Μην ανησυχείς, όλοι ντυνόμαστε άνετα. Πού τρώτε συνήθως το μεσημεριανό σας? Οι περισσότεροι τρώμε στην κουζίνα, εδώ δίπλα. Σήμερα έφαγα ένα τόστ και μία σαλάτα. Καλές επιλογές. Καμιά φορά παραγγέλνουμε σουβλάκι. Ωραία ιδέα. Δεν ήξερα ότι το κάνετε συχνά. Ναι, είναι σαν έθιμο κάθε Παρασκευή. Πολύ ενδιαφέρον. Μου αρέσουν τέτοιες συνήθειες. Θα χαρούμε να φας μαζί μας την Παρασκευή. Ευχαριστώ, Κώστα. Θα έρθω σίγουρα. Χαίρομαι. Χρειάζεσαι κάτι άλλο για να προσαρμοστείς? Όχι, όλα είναι μια χαρά. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Καλημέρα. Πολύ όμορφη μέρα σήμερα στη θάλασσα. Καλημέρα. Ναι, ο καιρός είναι τέλειος για βόλτα. Βλέπω κρατάτε ένα μικρό ιστιοπλοϊκό μοντέλο. Σας αρέσουν τα σκάφη? Ναι, λατρεύω τα ιστιοπλοϊκά. Έχω ένα μικρό σκάφος. Πραγματικά. Εδώ, στην παραλία της Νάξου. Ακριβώς. Το σκάφος μου λέγεται Άνεμος. Υπέροχο όνομα. Στην ιστιοπλοεία, ο άνεμος είναι πολύ σημαντικός. Είναι το πιο βασικό. Χωρίς άνεμο δεν κινείσαι. Φυσικά. Είναι δύσκολο να μάθεις τα σχοινιά και τα πανιά. Όχι πολύ, αν έχεις υπομονή. Το μπαούλο, το τιμόνι, τα πανιά. Με τον καιρό όλα γίνονται εύκολα. Το σκάφος σας έχει ισοσύβια και τα απαραίτητα για ασφάλεια? Φυσικά,
Πάντα φοράμε σωσίβια και έχουμε φως ανάγκης. Πολύ σωστά. Κάθε πόλη έχει λιμάνι. Όχι όλες, αλλά στις Κυκλάδες βρίσκει συχνά λιμανάκια. Έχετε ταξιδέψει μακριά? Ποιες διαδρομές κάνετε συνήθως? Συχνά πάω στη Μύκονο ή την Πάρο. Είναι κοντά εδώ. Ωραία. Πόσες ώρες κρατάει ένα τέτοιο ταξίδι? Με καλό άνεμο φτάνουμε σε 2 ώρες περίπου. Τι κάνετε αν έχει πολύ δυνατό άνεμο? Μειώνουμε τα πανιά και φοράμε αδιάβροχα. Το χειμώνα είναι επικίνδυνο το ταξίδι με ιστιοπλοϊκό? Ναι, τότε η θάλασσα είναι πιο άγρια και δεν πηγαίνουμε εύκολα. Πόσα άτομα χωρούν στο σκάφος σας? 4 άτομα άνετα. Είναι μικρό, αλλά άνετο. Ωραία. Ταξιδεύετε συχνά με την οικογένειά σας? Ναι, με τα παιδιά μου. Μαθαίνουν τα βασικά. Υπάρχουν σχολές ιστιοπλοείας εδώ για αρχάριους? Ναι, κάθε καλοκαίρι έχει μαθήματα στην παραλία. Σκέφτομαι να δοκιμάσω. Φαίνεται διασκεδαστικό. Είναι. Και θα δεις δελφίνια μερικές φορές. Πολύ όμορφο. Ταξιδεύετε και το βράδυ? Σπάνια. Το βράδυ η θάλασσα είναι σκοτεινή. Σας ευχαριστώ για τις πληροφορίες, Άννα. Πολύ ωραία κουβέντα. Παρακαλώ, Κώστα. Χάρηκα κι εγώ πολύ. Καλή βόλτα. Καλημέρα. Τι υπέροχη μέρα για παρατήρηση πουλιών. Καλημέρα. Ναι, η φλαμίγκο είναι σήμερα πολύ στη λίμνη. Είμαι η πρώτη φορά που τα βλέπω από τόσο κοντά. Είστε τυχερός. Η περίοδος της μετανάστευσης μόλις άρχισε. Μετανάστευση. Από πού έρχονται τα φλαμίγκο? Έρχονται κυρίως από την Αφρική και φεύγουν το καλοκαίρι. Πόσο καιρό μένουν εδώ, στη λίμνη? Συνήθως, μένουν από τον Μάρτιο ως τον Μάιο. Τότε βρίσκουν τροφή και ξεκουράζονται. Είναι ασφαλή εδώ τα φλαμίγκο? Ναι, προστατεύουμε το περιβάλλον τους πολύ αυστηρά. Χαίρομαι που το ακούω. Είναι τόσο όμορφα πουλιά. Τα φτερά τους έχουν αυτό το χαρακτηριστικό ροζ χρώμα. Και γιατί είναι ροζ τα φτερά τους? Τρώνε μικροσκοπικά καρκινοειδή και φύκια που τα βάφουν ροζ. Είναι εντυπωσιακό, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι. Μπορώ να βγάλω φωτογραφίες ή απαγορεύεται? Μπορείτε, αλλά καλό είναι να μην τα πλησιάζετε πολύ. Σίγουρα δεν θέλω να τα φοβήσω. Μπράβο σας. Πολλοί ξεχνούν ότι είναι αγρίμια. Είναι εύκολο να ξεχωρίσεις τα φλαμίγκο από άλλα πουλιά? Ναι, επειδή στέκονται στο ένα πόδι και είναι μεγάλα. Αλήθεια, γιατί στέκονται στο ένα πόδι? Έτσι διατηρούν τη θερμοκρασία του σώματός τους. Δεν το ήξερα αυτό. Πολύ ενδιαφέρον. Η φύση έχει πολλά μικρά θαύματα. Από ποια πόλη είστε, αν επιτρέπετε? Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Έρχομαι συχνά εδώ. Χαίρομαι. Η περιοχή μας είναι γνωστή για τα πουλιά της. Τι άλλο μπορεί κάποιος να δει εδώ? Εκτός από φλαμίνγκο, έχουμε ερωδιούς, πελαργούς και πάπιες. Είναι ωραίο να βλέπεις τόσα διαφορετικά είδη μαζί. Η βιοποικιλότητα κάνει τη φύση μας μοναδική.
Καλησπέρα, Μαρία. Πώς ήταν το Σαββατοκυριακό σου? Καλησπέρα, Νίκο. Έκανα κάτι διαφορετικό αυτό το Σαββατοκύριακο. Τι έκανες, πήγες κάπου? Ναι, έμεινα ένα βράδυ σε έναν φάρο. Σε φάρο? Σοβαρά, υπάρχει τέτοιο ξενοδοχείο? Ναι, έχουν μετατρέψει τον φάρο σε ξενοδοχείο. Πού βρίσκεται αυτός ο φάρος? Στη Χαλκιδική, κοντά στη θάλασσα. Είχες ωραία θέα από το δωμάτιο? Ναι, το παράθυρο ήταν στρογγυλό και έβλεπα θάλασσα. Ήταν άνετο το δωμάτιο μέσα στο φάρο? Ναι, είχε θαλασσινή διακόσμηση, ήταν πολύ ζεστό. Υπήρχαν ξύλινα έπιπλα και πολλά ριγέ μαξιλάρια. Μου άρεσε πάντα η ιδέα να μένω σε φάρο. Ήταν σαν να είμαι σε ταινία, πολύ ξεχωριστό. Κοιμήθηκες καλά τη νύχτα? Ναι, άκουγα μόνο τα κύματα και τον άνεμο. Η Χαλκιδική έχει πολλούς φάρους? Όχι πολλούς, αλλά αυτός είναι πολύ παλιός. Ξέρεις, στην Ελλάδα έχουμε περίπου 1.200 φάρους. Τόσοι πολλοί? Δεν το ήξερα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ο φάρος αυτός λειτουργεί ακόμα για τα πλοία. Σου άρεσε να βλέπεις τα πλοία το βράδυ? Ναι, είχε φώτα που έστριβαν. Ήταν πολύ όμορφο. Έφαγες στο φάρο ή κάπου αλλού? Το πρωινό ήταν εδώ, με θέα στη θάλασσα. Είχε φρέσκο ψωμί, μέλι και φρούτα. Θα ήθελα κι εγώ να δοκιμάσω αυτή την εμπειρία. Πρέπει. Είναι πολύ ρομαντικά και ήσυχα. Υπήρχαν και άλλοι επισκέπτες? Ναι, αλλά ήταν μόνο 2 δωμάτια, οπότε ήταν ήρεμα. Μαρία, ήσουν ποτέ πριν σε φάρο? Όχι, ήταν η πρώτη φορά. Σίγουρα θα ξαναπάω. Σε ευχαριστώ που μοιράστηκες την ιστορία σου. Παρακαλώ, Νίκο. Θα σου δείξω και φωτογραφίες μετά. Καλημέρα, Νίκο. Τι ωραίο μέρος διαλέξαμε για σήμερα. Καλημέρα, Μαρία. Ναι, το δάσος είναι υπέροχο. Έχεις φέρει ένα καλάθι με μανιτάρια. Τι ωραία! Ναι, από τότε που έκανα πεζοπορία, τα αγαπώ πολύ. Πώς ξεκίνησες να ενδιαφέρεσαι για τα μανιτάρια? Ήταν πέρσι, στην Πάρνηθα. Τυχαία βρήκα ένα όμορφο μανιτάρι. Μια κυρία εκεί μου μίλησε για τα φαγώσιμα και τα επικίνδυνα. Και μετά άρχισες να ψάχνεις μανιτάρια. Ναι, μου φάνηκε σαν κυνήγι θησαυρού, πολύ συναρπαστικό. Διάβασες βιβλία ή είδες βίντεο για τα μανιτάρια? Βρήκα ένα ωραίο βιβλίο στα ελληνικά, με φωτογραφίες. Επίσης, υπάρχει μια λέσχη μανιταριών στη Θεσσαλονίκη. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Κάθε πότε πηγαίνεις μαζί τους? Συνήθως το φθινόπωρο, όταν έχει περισσότερα μανιτάρια. Πόσα διαφορετικά είδη έχεις βρει στο δάσος? Έχω βρει περίπου 10 είδη. Τα περισσότερα είναι βρώσιμα. Και τα γνωρίζεις όλα? Δεν φοβάσαι να τα δοκιμάσεις? Είμαι πολύ προσεκτικός. Αν δεν είμαι σίγουρος, δεν τα παίρνω. Η γιαγιά μου λέει καλύτερα λίγα και σίγουρα. Σωστά. Υπάρχουν επικίνδυνα μανιτάρια στην Ελλάδα? Ναι, φυσικά. Το θανατηφόρο αμανίτης οφαλοειδής υπάρχει εδώ.
Τι όνομα κι αυτό! Πώς καταλαβαίνεις τα επικίνδυνα? Μελετώ τα χρώματα, το σχήμα και την μυρωδιά τους. Έχεις φίλους που μαζεύουν μαζί σου? Ναι, ο φίλος μου ο Γιώργος έρχεται κάθε φορά. Τα μαγειρεύεις συνήθως ή τα κρατάς για κάτι άλλο? Τα μαγειρεύω. Μου αρέσουν με αυγά ή σε πίτα. Θα ήθελα να δοκιμάσω κάποια μέρα. Μυρίζουν υπέροχα. Να έρθεις μαζί μας την επόμενη φορά. Είναι εκπληκτική εμπειρία. Ναι, θα μου άρεσε πολύ. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν στο χωριό. Θυμάμαι τη γιαγιά μου να μαγειρεύει άγρια μανιτάρια. Τα μανιτάρια είναι σημαντικό μέρος στη μεσογειακή κουζίνα. Νίκο, ευχαριστώ που μοιράζεσαι την ιστορία σου μαζί μου. Και εγώ ευχαριστώ, Μαρία. Να περάσουμε όμορφα σήμερα. Καλημέρα Γιώργο, πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα, Μαρία. Είμαι καλά. Εσύ? Κι εγώ καλά. Κοίτα τι μου έφερε η κυρία Άννα. Πω, φρέσκα λαχανικά από τον κήπο της. Ναι, κάθε εβδομάδα μου φέρνει ντομάτες και αγκούρια. Είναι πολύ καλή γειτόνισσα η κυρία Άννα. Πολύ, πάντα με σκέφτεται, τα λαχανικά της είναι νόστιμα. Στο χωριό μου όλοι δίνουν τέτοια δώρα. Είναι συνήθεια στην Ελλάδα, ειδικά το καλοκαίρι. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Τι ωραίο έθιμο. Ναι, γιατί οι κήποι βγάζουν πολλά λαχανικά τότε. Η κυρία Άννα έχει και πιπεριές και μαϊντανό. Μου έμαθε πώς να κάνω χωριάτικη σαλάτα. Με φέτα και ελιές, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, η φρέσκια ντομάτα είναι πολύ νόστιμη. Μου αρέσει και το άρωμα του βασιλικού στον κήπο. Ο βασιλικός θυμίζει πάντα καλοκαίρι για μένα. Χθες την ευχαρίστησα με ένα γλυκό που έφτιαξα. Τι ωραία! Τι γλυκό της έκανες? Έφτιαξα κέικ με λεμόνι από το δέντρο μου. Θα ήθελα να δοκιμάσω κι εγώ το κέικ σου. Φυσικά, έχω λίγο ακόμα. Θέλεις ένα κομμάτι? Ναι, ευχαρίστως. Ευχαριστώ πολύ, Μαρία. Παρακαλώ, Γιώργο. Είσαι ο πρώτος που δοκιμάζει. Ξέρεις, στον Πειραιά παλιά όλοι αντάλλασαν φαγητό. Ωραία ιστορία. Μου αρέσει το πνεύμα της γειτονιάς. Οι καλοί γείτονες κάνουν τη ζωή πιο όμορφη. Συμφωνώ. Η κυρία Άννα είναι σαν οικογένεια για μένα. Να της πεις ένα μεγάλο ευχαριστώ κι από εμένα. Βέβαια, ίσως να καλέσω και τους δυο σας για καφέ. Τέλειο. Θα φέρω κι εγώ μερικά κουλουράκια τότε. Συμφωνεί. Ας περάσουμε λοιπόν ένα ωραίο απόγευμα. Ναι, το περιμένω με χαρά. Η παρέα είναι το καλύτερο. Καλημέρα, Κώστα. Έμαθες για την προαγωγή? Ναι, Μαρία. Το άκουσα από τον κύριο Παπαδόπουλο. Χάρηκα πολύ όταν το άκουσα. Θα τη δεχτείς? Όχι, Μαρία. Αποφάσισα να την αρνηθώ. Σοβαρά. Γιατί είναι μεγάλη ευκαιρία. Ξέρω, αλλά έχει πολλές επιπλέον ευθύνες. Θα πρέπει να δουλεύω πολλές ώρες κάθε μέρα. Ναι, είναι αλήθεια. Αλλά ο μισθός είναι καλύτερος. Ο μισθός αυξάνεται λίγο, αλλά όχι αρκετά. Και τα επαγγελματικά ταξίδια. Είναι ενδιαφέροντα. Δεν μου αρέσει να ταξιδεύω πολύ για τη δουλειά.
Θέλω να έχω χρόνο για την οικογένειά μου. Το καταλαβαίνω. Είναι δύσκολο να ισορροπείς. Η ισορροπία ζωής και δουλειάς είναι σημαντική. Ναι, η κόρη μου είναι μικρή και με χρειάζεται σπίτι. Έχεις δίκιο. Πότε τις κάνεις τα μαθήματά σου? Κάθε απόγευμα μαζί. Με βοηθά και εμένα να ηρεμώ. Είναι ωραίο αυτό. Στην Ελλάδα η οικογένεια είναι σημαντική. Ναι, όπως λέμε, η οικογένεια πάνω απ' όλα. Σωστά. Αλλά δεν φοβάσαι ότι χάνεις μια ευκαιρία? Όχι τόσο, Μαρία. Έρχονται κι άλλες ευκαιρίες στη ζωή. Προτιμώ να έχω λιγότερη πίεση στη δουλειά τώρα. Καταλαβαίνω. Η υγεία πάνω απ' όλα. Μερικές φορές χρειαζόμαστε απλά να είμαστε ήρεμοι. Ακριβώς. Θέλω να πίνω τον καφέ μου χωρίς άγχος. Ο καφές μας εδώ είναι σαν τελετουργία. Ναι, μας συνδέει κάθε πρωί στο γραφείο. Κώστα, σε θαυμάζω που βάζεις όρια. Σε ευχαριστώ, Μαρία. Εσύ θα την ήθελες στην προαγωγή. Ίσως, αλλά κι εγώ φοβάμαι τα πολλά ταξίδια. Η Θεσσαλονίκη μου αρέσει, αλλά όχι κάθε εβδομάδα. Ναι, κι εγώ θέλω να είμαι με τους δικούς μου. Πάμε να πάρουμε ένα καφέ μαζί τώρα. Βεβαίως, Μαρία. Σήμερα τον κερνάω εγώ. Καλημέρα, Νίκο. Γιατί κάθεσαι έξω? Γεια σου, Μαρία. Έκανα μια βλακεία. Έκλεισα κατά λάθος την πόρτα και τώρα είμαι έξω. Όχ, δεν έχεις τα κλειδιά σου μαζί σου. Όχι, τα κλειδιά μου είναι μέσα στο διαμέρισμα. Πω, αυτό συμβαίνει σε πολλούς. Και τώρα τι θα κάνεις? Σκέφτομαι να καλέσω έναν κλειδαρά. Ξέρεις κάποιον καλό εδώ στην Αθήνα? Έχω τον αριθμό 1, αλλά κοστίζει αρκετά. Ναι, οι κλειδαράδες ζητούν πολλά χρήματα. Στην Ελλάδα συνήθως παίρνουν 50 με 100 ευρώ. Είναι ακριβό, αλλά δεν έχω άλλη λύση τώρα. Μπορείς να χτυπήσεις κάποιον γείτονα ίσως. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν είναι κανείς σπίτι αυτή την ώρα. Σήμερα είναι Κυριακή, ίσως λείπουν όλοι. Ναι, πολλοί πάνε στις λαϊκές ή στη θάλασσα Κυριακές. Δεν πειράζει. Θα περιμένω λίγο ακόμα. Θέλεις να σου κάνω παρέα όσο περιμένεις? Ναι, σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία. Να σου πω κάτι αστείο. Αυτό έπαθε και ο παππούς μου. Μία φορά έμεινε 3 ώρες έξω γιατί ξέχασε τα κλειδιά. Πρέπει να φτιάξω ένα αντίγραφο και να το αφήνω σε φίλο μου. Ναι, πολλοί το κάνουν στην Ελλάδα για να μην μένουν έξω. Ή μπορείς να το βάλεις κάτω από ένα γλαστράκι. Το έχω σκεφτεί, αλλά φοβάμαι μήπως το βρει κάποιος ξένος. Σωστά. Δεν είναι πάντα ασφαλές. Πώς νιώθεις τώρα? Είσαι αγχωμένος? Έχω λίγο αμηχανία και άγχος, αλλά θα το ξεπεράσω. Μην ανησυχείς. Όλοι κάνουμε τέτοια λάθη κάποτε. Σωστά. Στην επαρχία πάντως, οι πόρτες μένουν ανοιχτές. Ναι, στην Κρήτη ακόμα αφήνουν τα κλειδιά στην πόρτα. Α, τι ωραία. Μου λείπει αυτό. Θα το προσέχεις περισσότερο την επόμενη φορά. Γεια σου, Νίκο. Μπορώ να πάρω έναν καφέ μαζί σου? Ναι, Μαρία, βέβαια. Πώς είσαι μετά τη συνάντηση? Ειλικρινά, δεν νιώθω πολύ καλά.
Ήταν δύσκολη. Συμφωνώ. Είχαμε πολλές διαφωνίες για το νέο έργο. Στενοχωρήθηκα που όλοι μιλούσαν ταυτόχρονα. Ναι, ο κύριος Παπαδόπουλος δεν άκουγε τις ιδέες μας. Πίστευα πως θα πάρουμε αποφάσεις πιο γρήγορα. Κι εγώ, τελικά, δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω αύριο. Θα έπρεπε να μας στείλουν καλύτερες οδηγίες. Μάλλον θα μας δώσουν οδηγίες με email αργότερα. Ελπίζω. Η ατμόσφαιρα ήταν λίγο βαριά σήμερα. Είναι συχνό στα ελληνικά γραφεία όταν υπάρχει πίεση. Το έχεις ξαναδεί αυτό σε άλλες εταιρείες της Αθήνας? Ναι, συχνά όταν πλησιάζουν οι προθεσμίες. Θα ήθελα να λύσουμε τα προβλήματα στην ομάδα. Θέλεις να μιλήσω εγώ με τον κύριο Παπαδόπουλο? Ίσως να το κάνω εγώ. Θέλω να τον ρωτήσω κάτι. Εντάξει, αν χρειαστείς βοήθεια, πες μου. Ευχαριστώ, Νίκο. Είσαι πάντα βοηθητικός. Πάντα. Ξέρεις, ο καφές βοηθάει στις δύσκολες μέρες. Στην Ελλάδα πίνουμε πολύ καφέ στις δουλειές. Ναι, ειδικά φραπέ ή ελληνικό καφέ στην κουζίνα. Προτιμάς φραπέ ή καπουτσίνο, Νίκο? Προτιμώ φραπέ. Εσύ, Μαρία? Μου αρέσει ο καπουτσίνο, αλλά σήμερα ήθελα κάτι κρύο. Καλή ιδέα. Μερικές φορές αλλάζει η διάθεση έτσι. Λες να συνεχίσουμε εύκολα το project μετά? Νομίζω, ναι, αν επικοινωνούμε καλύτερα. Να προσπαθήσουμε να συναντηθούμε ξανά αύριο. Σίγουρα. Ένα σύντομο meeting ίσως βοηθήσει. Θέλεις να στείλω εγώ την πρόσκληση ή εσύ? Στείλε εσύ και αν θέλεις γράψε ένα μικρό σημείωμα. Ωραία. Θα γράψω πως χρειάζεται συνεργασία. Συμφωνώ. Θέλουμε όλοι να πετύχουμε το στόχο. Καλημέρα σας. Συγγνώμη, το τρένο μου ακυρώθηκε. Καλημέρα. Ποια είναι η διαδρομή σας? Έχω εισιτήριο για τη Θεσσαλονίκη με το IC54. Συγγνώμη για την αναστάτωση. Το είδα στο σύστημα. Τι μπορώ να κάνω τώρα? Πρέπει να φτάσω σήμερα. Υπάρχει λεωφορείο αντικατάστασης στις 11:30. Χρειάζομαι νέο εισιτήριο ή είναι το ίδιο εντάξει? Το εισιτήριό σας ισχύει και για το λεωφορείο. Ωραία. Ευχαριστώ. Πού φεύγει το λεωφορείο? Από τον σταθμό των ΚΤΕΛ, δίπλα στον σταθμό τρένων. Πόση ώρα κάνει το ταξίδι με το λεωφορείο? Σχεδόν 5 ώρες, λίγο περισσότερο από το τρένο. Υπάρχει τακτική ανταπόκριση για Καβάλα από Θεσσαλονίκη? Ναι, τα λεωφορεία για Καβάλα φεύγουν κάθε 2 ώρες. Μήπως μπορώ να πάρω πλήρη επιστροφή χρημάτων? Ναι, μπορείτε να ζητήσετε επιστροφή στο ταμείο μας. Είναι δυνατή η επιστροφή εδώ ή μόνο στο διαδίκτυο? Μπορείτε να το κάνετε και εδώ και διαδικτυακά. Θέλω να φτάσω σήμερα όμως. Λυπάμαι για την ταλαιπωρία. Σας καταλαβαίνω. Οι ακυρώσεις συμβαίνουν σπάνια. Είναι συχνές οι ακυρώσεις στην Ελλάδα? Όχι πολύ, αλλά όταν έχει απεργία ή κακοκαιρία, ναι. Ωραία. Θα πάρω το λεωφορείο λοιπόν. Καλή επιλογή. Έχετε αποσκευές να αφήσετε στο λεωφορείο? Έχω μία βαλίτσα και ένα μικρό σακίδιο.
Δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορείτε να τα έχετε μαζί σας. Υπάρχουν τουαλέτες στο λεωφορείο. Ναι, το λεωφορείο μεγάλων αποστάσεων έχει τουαλέτα. Έχετε αρκετό χρόνο να πάρετε κάτι πριν φύγετε. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια και τις πληροφορίες. Με χαρά, κύριε. Καλή διαδρομή και καλό ταξίδι. Οι σταθμοί τρένων εδώ έχουν πολύ όμορφες αφίσες. Ναι, κάθε πόλη προβάλλει τα αξιοθέατά της. Ευχαριστούμε. Καλημέρα, Στέφανε. Πώς πας με την εταιρεία σου? Καλημέρα, Μαρία. Είναι δύσκολα στην αρχή. Ναι, το ξέρω. Έχεις βρει πελάτες ήδη? Έχω βρει 2, αλλά ψάχνω να βρω κι άλλους. Κι εγώ το ίδιο. Οι πελάτες είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Πώς βρίσκεις εσύ τους δικούς σου πελάτες? Κάνω πολλές επαφές μέσω LinkedIn και παλιούς φίλους. Επίσης, συμμετέχω σε επαγγελματικές εκδηλώσεις. Καλή ιδέα. Το networking βοηθάει πολύ στην Ελλάδα. Και ο ανταγωνισμός? Έχεις πολλούς? Ναι, υπάρχουν πολλές εταιρείες στο ίδιο αντικείμενο. Εμείς οι Έλληνες αγαπάμε τις μικρές επιχειρήσεις. Ξέρεις ότι το 90% των επιχειρήσεων είναι μικρές. Δεν το ήξερα. Πολύ ενδιαφέρον. Πώς θα πας με τη χρηματοδότηση? Είναι δύσκολο. Οι τράπεζες ζητούν πολλά χαρτιά. Προσπαθώ να βρω πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Καλή τύχη. Εγώ έλαβα λίγα χρήματα από οικογένεια. Και τώρα σκέφτομαι κάποιον επενδυτή. Να είσαι προσεκτικός με τους επενδυτές. Συχνά θέλουν μεγάλο ποσοστό της εταιρείας. Το ξέρω, είναι λίγο τρομακτικό αυτό. Αλλά χωρίς χρήματα δεν μπορείς να προχωρήσεις. Ακριβώς. Επίσης είναι δύσκολο να βρεις καλούς συνεργάτες. Ψάχνω κι εγώ να προσλάβω κάποιον, αλλά δεν βρίσκω εύκολα. Κι εγώ προσπαθώ να βρω τον κατάλληλο άνθρωπο. Πρόσεξε να διαλέξεις άτομο που εμπιστεύεσαι. Έχεις δίκιο. Η εμπιστοσύνη είναι το παν. Η οικογένεια με στηρίζει, αλλά αγχώνονται κιόλας. Το ίδιο και η δική μου οικογένεια. Είναι ωραίο που δουλεύουμε σε coworking χώρο. Μου δίνει ενέργεια να βλέπω κι άλλους νέους εδώ. Συμφωνώ. Η ατμόσφαιρα μας δίνει ελπίδα και δύναμη. Μαζί μπορούμε να πετύχουμε. Καλημέρα, Νίκο. Φαίνεσαι πολύ χαρούμενος σήμερα. Καλημέρα, Ελένη. Ναι, σήμερα έζησα κάτι νέο. Τι συνέβη? Πες μου. Πήγα στο πρώτο μου παζάρι, σε ένα υπαίθριο. Αλήθεια. Πώς ήταν? Ξύπνησα πολύ νωρίς, στις 6 το πρωί. Ο ήλιος μόλις είχε βγει. Πολύ πρωί. Ήταν δύσκολο να ξυπνήσεις. Ναι, αλλά ήθελα να διαλέξω καλό σημείο για τον πάγκο. Πού ήταν το παζάρι? Στην πλατεία στο κέντρο της Καλαμάτας. Και τι πούλησες στον πάγκο σου? Είχα παλιά βιβλία, CD και μερικά παιχνίδια. Οι άνθρωποι αγοράζουν τέτοια πράγματα. Ναι! Ένας κύριος πήρε 3 βιβλία μου. Πόσο τα πούλησες? 2 € το καθένα. Ήταν καλή τιμή. Και τα παιχνίδια τα πούλησες κι αυτά? Ναι, τα μικρά αυτοκινητάκια που είχα όταν ήμουν παιδί.
Τους είπες ιστορίες για τα αυτοκινητάκια σου? Ναι, ειδικά σε μια μικρή παρέα αγοριών. Τι ωραία! Ήταν διασκεδαστικό. Πάρα πολύ. Γνώρισα καινούριους ανθρώπους. Συνάντησες κάποιον γνωστό? Ναι, τον κύριο Γιάννη από το φούρνο της γειτονιάς. Τα παζάρια είναι ωραία. Βγάζεις και χρήματα. Και μαθαίνεις ιστορίες για παλιά αντικείμενα. Στην Ελλάδα τα παζάρια λέγονται και λαϊκές. Ναι, μου άρεσε πολύ η ατμόσφαιρα. Σκέφτεσαι να ξαναπάς? Φυσικά, την επόμενη φορά θα φέρω και δίσκους βινιλίου. Να έρθω κι εγώ μαζί σου. Θα είναι τέλεια, Ελένη. Θα περάσουμε ωραία. Περιμένω με ανυπομονησία. Ευχαριστώ που μοιράστηκες. Καλημέρα σας. Μπορώ να πάρω λίγο τυρί? Καλημέρα σας. Βεβαίως. Ποιο τυρί θέλετε? Θα ήθελα φέτα, παρακαλώ. Έχετε φρέσκια φέτα? Ναι, μόλις ήρθε από τη Θεσσαλία. Να σας κόψω? Ναι, μισό κιλό παρακαλώ. Βεβαίως. Κάτι άλλο να σας βάλω? Τι άλλο τυρί έχετε εδώ? Έχουμε γραβιέρα, κασέρι και κεφαλοτήρι. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ γραβιέρας και κεφαλοτυριού? Η γραβιέρα είναι πιο γλυκιά, το κεφαλοτήρι πιο αλμυρό. Ωραία. Θα ήθελα και λίγο γραβιέρα. Πόσο να σας κόψω? 200 γραμμάρια παρακαλώ. Να είναι φρέσκια ή πιο ώριμη γραβιέρα? Προτιμώ την πιο ώριμη. Ευχαριστώ. Είναι πολύ καλή φέτος, να ξέρετε. Το γραβιέρα είναι από την Κρήτη? Ναι, από το Ρέθυμνο. Θέλετε να το δοκιμάσετε? Ναι, αν γίνεται, ευχαριστώ πολύ. Ορίστε, ένα μικρό κομμάτι να δοκιμάσετε. Είναι πολύ νόστιμο. Ευχαριστώ. Είναι παραδοσιακό. Τρώγεται πολύ στην Ελλάδα. Πραγματικά? Ποιο τυρί προτιμάτε εσείς? Μου αρέσει η φέτα, γιατί πάει με σαλάτα. Στην Ελλάδα, η φέτα είναι σε πολλές συνταγές. Ναι, μου αρέσει πολύ η χωριάτικη σαλάτα. Θέλετε να σας προτείνω κάποιο άλλο τυρί? Ναι, φυσικά. Έχετε κάτι ιδιαίτερο σήμερα? Έχουμε μανούρι, ιδανικό για γλυκά ή σαλάτες. Θα ήθελα λίγο να δοκιμάσω παρακαλώ. Ορίστε, δοκιμάστε ένα μικρό κομμάτι μανούρι. Πολύ ωραίο. Θα πάρω 200 γραμμάρια. Τέλεια. Να σας τα τυλίξω όλα μαζί? Ναι, παρακαλώ. Ευχαριστώ για την εξυπηρέτηση. Καλησπέρα, Μαρία. Πώς ήταν η βόλτα με το άλογο? Καλησπέρα, μπαμπά. Ήταν η πρώτη μου φορά και ήταν εκπληκτική. Σου άρεσε το άλογο? Ήταν ήρεμο? Ναι, το άλογο λεγόταν Άρης. Ήταν πολύ γλυκό και ήσυχο. Πού πήγες για υπασία? Πήγαμε στο ιππικό κέντρο της Βάρης, κοντά στην Αθήνα. Πόσο κράτησε η βόλτα? Η βόλτα κράτησε περίπου 1 ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω. Και πόσο κόστισε? Κόστισε 20 €, συμπεριλάμβανε κράνος και γάντια. Σου άρεσε το κράνος? Σου πήγαινε? Ναι, ήταν μαύρο και μου τέριαζε πολύ. Θέλω να ξαναπάω. Ένιωθα ελεύθερη πάνω στο άλογο.
Ήταν δύσκολο να μάθεις πώς να υπέβεις. Όχι πολύ. Ο εκπαιδευτής με βοήθησε στην αρχή. Έτρεξες ή πήγες αργά? Στην αρχή πήγαμε σιγά. Μετά λίγο γρηγορότερα. Φοβήθηκες καθόλου? Στην αρχή ναι, αλλά μετά ήμουν ενθουσιασμένη. Υπήρχαν κι άλλα παιδιά εκεί. Ναι, υπήρχαν πολλές οικογένειες με παιδιά. Το τοπίο ήταν όμορφο. Πολύ. Είχε όμορφα δέντρα, λουλούδια και λίγη δροσιά. Είδαμε και μια μικρή λίμνη στην άκρη του μονοπατιού. Ξέρεις ότι η Πασία είναι παλιά παράδοση στην Ελλάδα? Αλήθεια, δεν το ήξερα, αλλά το βρήκα μαγικό. Οι αρχαίοι Έλληνες αγαπούσαν πολύ τα άλογα. Γι' αυτό έχουμε τόσα αγάλματα με άλογα στις πλατείες. Ακριβώς. Θέλεις να ξαναπάμε μαζί? Θα μου άρεσε πολύ, μπαμπά. Πάμε το Σαββατοκύριακο. Ναι, αν θες. Είναι ωραία να δοκιμάζουμε νέα πράγματα. Θα φέρω τη φίλη μου την Ειρήνη, αν γίνεται. Ασφαλώς. Όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Θέλω να μάθω να κάνω και λίγο τροχασμό. Σιγά σιγά όλα θα τα μάθεις. Είμαι περήφανος για σένα. Ευχαριστώ, μπαμπά. Θα φοράω πάντα κράνος. Το υπόσχομαι. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ασφάλεια πρώτα. Κοίτα, Νίκο. Τι όμορφα ψάρια. Ναι, Μαρία, είναι τόσο πολύχρωμα. Αυτό το μπλε είναι το αγαπημένο μου. Εσένα? Μου αρέσει το κίτρινο με τη μεγάλη ουρά. Ξέρεις πώς λέγεται αυτό το ψάρι? Νομίζω λέγεται υπόκαμπος. Όχι, αυτό είναι ο υπόκαμπος εκεί. Δες, μοιάζει με μικρό άλογο, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι πολύ διαφορετικό από τα άλλα ψάρια. Αυτός ο υπόκαμπος ζει μόνο στη Μεσόγειο. Όχι, υπάρχουν και σε άλλες θάλασσες. Θα ήθελα να έχουμε ενιδρίο στο σπίτι. Κι εγώ, αλλά είναι δύσκολο να το φροντίζεις. Αλήθεια, τα ψάρια χρειάζονται ειδικό νερό. Ναι, και φιλτράρισμα και σωστή θερμοκρασία. Είναι ξεκούραστο να τα κοιτάζεις. Λένε ότι βοηθάει στο άγχος. Είναι αλήθεια αυτό. Δεν το ήξερα. Ναι, το διάβασα σε ένα άρθρο. Θες να διαβάσουμε τι γράφει η πινακίδα? Βεβαίως. Εδώ λέει για τα τροπικά ψάρια. Πολλά ψάρια ζουν σε κοραλιογενείς υφάλους. Οι ύφαλοι είναι πολύ σημαντικοί για τη φύση. Είναι το σπίτι πολλών θαλάσσιων ζώων. Και προστατεύουν τις ακτές από τα κύματα. Τι ωραία που μαθαίνουμε τόσα εδώ. Ναι, είναι σαν ένα μικρό ταξίδι στη θάλασσα. Θες να πάμε να δούμε τις χελώνες τώρα? Ναι, μου αρέσουν οι θαλασσίες χελώνες πολύ. Κοίτα πόσο ήσυχες κολυμπούν στο νερό. Είναι αργές, αλλά πολύ όμορφες. Εύχομαι να έρθουμε ξανά σύντομα. Κι εγώ, Μαρία, πέρασα υπέροχα μαζί σου. Καλημέρα. Θέλω να νοικιάσω πέδιλα του σκι. Καλημέρα σας. Πρώτη φορά κάνετε σκι? Όχι, κάνω σκι κάποιες φορές κάθε χειμώνα. Πολύ ωραία. Πόσο ψηλός είστε?
Είμαι 1,75. Εντάξει. Ποιο είναι το νούμερο του παπουτσιού σας? Φοράω 42. Τέλεια. Θέλετε και μπατόν? Ναι, φυσικά. Τα χρειάζομαι για ισορροπία. Έχετε δικά σας γάντια και κράνος? Έχω γάντια, αλλά δεν έχω κράνος. Πρέπει να φοράτε κράνος για ασφάλεια. Στην Ελλάδα σπάμε πιάτα για γούρι, αλλά στο σκι χρειάζεται προσοχή. Σωστά. Μπορώ να νοικιάσω κράνος εδώ. Βέβαια, έχουμε πολλά μεγέθη. Θα δοκιμάσω ένα που σας ταιριάζει. Ευχαριστώ πολύ. Πόσο κοστίζει όλος ο εξοπλισμός? Όλα μαζί κοστίζουν 30 € την ημέρα. Εντάξει, είναι λογική τιμή. Θέλετε να σας δείξω έναν χάρτη με τις πίστες? Ναι, αν γίνεται. Δεν γνωρίζω καλά το βουνό. Το βουνό αυτό λέγεται Παρνασσός. Είναι διάσημο στην Ελλάδα. Το όνομά μου είναι Νίκος. Εσείς πώς λέγεστε? Με λένε Μαρία. Χαίρομαι που σας γνωρίζω, Νίκο. Κι εγώ χαίρομαι, Μαρία. Έχετε κάποια συμβουλή για μένα? Να μένετε πάντα στην πράσινη πίστα αν είστε αρχάριος. Και να κάνετε καλή προθέρμανση πριν ξεκινήσετε. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Πόσες πίστες έχει εδώ? Έχουμε 4 πράσινες, 2 μπλε και μια κόκκινη πίστα. Μπορώ να δοκιμάσω τα πέδιλα τώρα? Βεβαίως, θα σας βοηθήσω να τα φορέσετε. Είναι άνετα. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Καλή διασκέδαση στο βουνό, Νίκο. Ευχαριστώ, Μαρία. Τα λέμε αργότερα. Χαίρετε, ονομάζομαι Ελένη. Είναι η πρώτη μου φορά εδώ. Γεια σου, Ελένη. Είμαι ο Κώστας. Πώς νιώθεις σήμερα? Είμαι λίγο αγχωμένη. Ήρθα να δω τη γιαγιά μου, τη Μαρία. Πολύ ωραία. Πόσο χρονών είναι η γιαγιά σου? Είναι 84 ετών και ζει εδώ από πέρσι. Σας επισκέπτεται συχνά η οικογένεια? Ναι, ο πατέρας μου και η θεία μου έρχονται συχνά. Είναι σημαντικό οι ηλικιωμένοι να έχουν παρέα. Ναι, συμφωνώ, η μοναξιά είναι δύσκολη. Το ξέρεις ότι εδώ κάνουν πολλές δραστηριότητες? Ναι, έχω ακούσει ότι ζωγραφίζουν και τραγουδούν. Η γιαγιά μου αγαπά τα τραγούδια της παλιάς Ελλάδας. Κι εγώ. Ξέρεις «Τα παιδιά του Πειραιά»? Φυσικά, το τραγουδούσε συχνά στο σπίτι μας. Οι ηλικιωμένοι χαίρονται με επισκέψεις των αγαπημένων. Το είδα σήμερα στα μάτια της γιαγιάς μου. Ήταν πολύ συγκινητική στιγμή. Έκλαψα λίγο. Είναι φυσιολογικό. Η αγάπη φαίνεται σε τέτοιες στιγμές. Ο χώρος εδώ είναι πολύ όμορφος και φωτεινός. Ναι, έχουν φροντίσει να είναι ευχάριστος για όλους. Υπάρχει και κήπος. Η γιαγιά λατρεύει τα λουλούδια. Βέβαια, υπάρχει ένας μεγάλος κήπος με τριαντάφυλλα. Θα της αρέσει πολύ. Ίσως βγούμε μαζί αύριο. Η γιαγιά μου πάντα μου λέει ιστορίες από τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη έχει πλούσια ιστορία και όμορφα μέρη. Κάθε φορά που τη βλέπω, μαθαίνω κάτι καινούριο. Οι ηλικιωμένοι είναι πηγή γνώσης για τους νέους. Έχεις κι εσύ κάποιον συγγενή εδώ, Κώστα? Ναι, ο πατέρας μου μένει εδώ τους τελευταίους μήνες. Πώς θα πάει? Εντάξει με το νέο περιβάλλον?
Στην αρχή ήταν δύσκολο, αλλά τώρα είναι καλύτερα. Χαίρομαι που αισθάνεται πιο άνετα. Να είσαι ήρεμη. Εδώ φροντίζουν πολύ τους ανθρώπους. Ευχαριστώ, Κώστα. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε σήμερα. Καλημέρα σας. Είμαι η Μαρία. Καλημέρα, Μαρία. Είμαι ο Γιάννης, ο νοσηλευτής σας. Ευχαριστώ, Γιάννη. Είναι η πρώτη μου φορά εδώ. Μην ανησυχείτε. Θα είναι πολύ απλό και γρήγορο. Εντάξει. Πρέπει να κάνω εξετάσεις αίματος. Ναι, το έχω δει στη φόρμα σας. Η γιατρός μου το ζήτησε για έλεγχο. Σωστά. Θα χρειαστεί να γυρίσετε το μανίκι σας. Έτσι είναι, εντάξει? Τέλεια. Ευχαριστώ. Θα νιώσετε ένα μικρό τσίμπημα. Δεν φοβάμαι, αλλά είναι λίγο αγχωμένη. Είναι φυσιολογικό. Όλοι το νιώθουν στην αρχή. Εσείς κάνετε πολλές αιμοληψίες κάθε μέρα. Ναι, περίπου 30 άτομα κάθε πρωί. Πολύς κόσμος. Είναι δύσκολη δουλειά. Κάποιες φορές. Αλλά είναι και ευχάριστη. Μου αρέσει που είστε χαμογελαστός. Στην Ελλάδα λέμε ότι το χαμόγελο βοηθάει τους ασθενείς. Δεν το ήξερα, αλλά συμφωνώ πολύ. Είστε έτοιμοι τώρα? Θα ξεκινήσω. Ναι, είμαι έτοιμη. Κοιτάζω αλλού όμως. Καλή ιδέα. Θα τελειώσω σε 1 λεπτό. Πονάει λίγο, αλλά είναι ανεκτό. Τέλεια. Τέλειωσα ήδη. Βγάζω τη βελόνα. Ευχαριστώ. Πόσο γρήγορος ήσασταν. Χαίρομαι που πήγαν όλα καλά. Θα πάρω τα αποτελέσματα σύντομα. Ναι, σε 2 μέρες. Στο κέντρο υγείας ή online. Στην πόλη μου, στη Θεσσαλονίκη, τα παίρνουμε σε 3 μέρες. Στην Αθήνα είναι συνήθως πιο γρήγορα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σας. Παρακαλώ, Μαρία. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Επίσης, Γιάννη, να είστε καλά. Γεια σου, Μαρία. Τι κάνεις? Γεια σου, Νίκο. Ετοιμάζομαι για το Vide Maison. Vide Maison. Τι είναι αυτό? Είναι ένα παζάρι στο σπίτι. Πουλάω παλιά πράγματα. Γιατί το κάνεις κάθε χρόνο? Γιατί μαζεύω πολλά αντικείμενα μέσα στη χρονιά. Έτσι, αδειάζει το σπίτι και βρίσκω χώρο. Καλή ιδέα. Τι πουλάς συνήθως? Ρούχα, βιβλία, παλιά παιχνίδια, κουζινικά. Πόσο εύκολο είναι να πουλήσεις αυτά τα πράγματα? Συνήθως έρχονται γείτονες και φίλοι. Πολλοί ψάχνουν οικονομικά αντικείμενα. Τα παιδιά χαίρονται με τα παλιά παιχνίδια. Ναι, ειδικά όταν βρίσκουν κάτι ενδιαφέρον. Έχεις δει ποτέ περίεργα αντικείμενα σε Vide Maison? Ναι, πέρυσι κάποιος έφερε παλιούς δίσκους. Στην Ελλάδα γίνεται συχνά Vide Maison. Όχι τόσο όσο στη Γαλλία. Εκεί είναι πολύ δημοφιλές. Εδώ το δοκιμάζουν όλο και περισσότεροι. Κερδίζεις χρήματα από αυτό? Όχι πολλά, αλλά βοηθάει για μικρά έξοδα. Και βοηθάω άλλους να βρουν κάτι χρήσιμο. Έτσι τα αντικείμενα δεν πάνε χαμένα. Ακριβώς, είναι και καλό για το περιβάλλον. Έχεις βοηθήσει ποτέ κάποιον που είχε ανάγκη? Ναι, μερικές φορές χαρίζω πράγματα σε φίλους.
Μπράβο σου, Μαρία. Πολύ καλή σκέψη. Ευχαριστώ, Νίκο. Θέλεις να με βοηθήσεις στο πακετάρισμα? Βεβαίως. Πού να βάλω αυτά τα βιβλία? Βάλ' τα στο μικρό κουτί, παρακαλώ. Εδώ είναι εντάξει. Ναι, τέλεια. Σε ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Παρακαλώ, είναι χαρά μου. Καλή επιτυχία στο βίντεο μεζόν. Κώστα, κοίτα τι βρήκα εδώ πάνω στο πατάρι. Τι είναι αυτό, Μαρία? Μοιάζει με παλιά φωτογραφική μηχανή. Ναι, είναι μια παλιά φωτογραφική μηχανή. Πίστευτο. Αναρωτιέμαι σε ποιον ανήκε. Στους γονείς μας ίσως. Μάλλον. Ο πατέρας μου αγαπούσε πάντα τη φωτογραφία. Το θυμάσαι που έβγαζε φωτογραφίες στις διακοπές? Ναι, ειδικά στη Σαντορίνη. Εκείνο το καλοκαίρι. Αυτή η μηχανή φαίνεται πολύ παλιά. Δούλευε με φιλμ. Σήμερα έχουμε όλα ψηφιακά. Αυτό είναι τόσο ρετρό. Για δες, έχει ακόμα φιλμ μέσα. Λες να έχει φωτογραφίες? Ίσως. Θα ήταν τέλειο να δούμε τι έχει μέσα. Ξέρεις ότι το φιλμ πρέπει να εμφανιστεί σε σκοτεινό δωμάτιο? Ναι, το έχω διαβάσει. Είναι μια αργή αλλά μαγική διαδικασία. Λες να λειτουργεί ακόμα? Έχουν περάσει τόσα χρόνια. Φαίνεται γερή. Να δοκιμάσουμε να τη φορτίσουμε. Δεν έχει μπαταρία. Είναι τελείως μηχανική. Α, σωστά. Τότε ίσως να δουλεύει ακόμα. Τα παλιά πράγματα αντέχουν περισσότερο, Ναι, είναι αλήθεια αυτό στην Ελλάδα. Κρατάμε τα παλιά. Μου αρέσει η μυρωδιά του παλιού φιλμ. Έχει νοσταλγία. Κι εγώ νιώθω σαν να ταξιδεύω πίσω στο χρόνο. Να φανταστείς, το πρώτο φιλμ δημιουργήθηκε το 1888. Αλήθεια, δεν το ήξερα αυτό. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, το Kodak. Από τότε άλλαξαν πολλά. Να ψάξουμε για παλιές φωτογραφίες στο κουτί. Καλή ιδέα. Ίσως βρούμε και παλιά άλμπουμ. Η γιαγιά μου έλεγε πάντα να κρατάμε τις φωτογραφίες. Έχει δίκιο. Οι φωτογραφίες κρατούν ζωντανές τις στιγμές. Θες να δοκιμάσουμε να τραβήξουμε μια φωτογραφία? Ναι, να δούμε αν λειτουργεί. Ένα χαμόγελο λοιπόν. Έτοιμοι. 3, 2, 1, κλικ. Τέλεια! Θα έχουμε μια αναμνηστική φωτογραφία στο πατάρι. Καλησπέρα, Μαρία. Πώς ήταν οι διακοπές σου? Καλησπέρα, Γιώργο. Ήταν διαφορετικές φέτος. Γιατί? Τι έγινε? Δάνεισα το σπίτι μου σε μια φίλη από τη Θεσσαλονίκη. Α, πολύ ενδιαφέρον. Πώς τα πήγε? Ήταν πολύ ευχαριστημένη. Της άρεσε η γειτονιά. Έμεινε μέσα για μια εβδομάδα με την οικογένειά της. Σου άφησε το σπίτι σε καλή κατάσταση? Ναι, όλα ήταν καθαρά και τακτοποιημένα. Μου άφησε και ένα κουτί με κουλουράκια. Τι ωραίο! Έτσι κάνουν συχνά οι Έλληνες μετά από φιλοξενία. Ναι, είναι όμορφο έθιμο. Ήταν η πρώτη φορά που δανείζεις το σπίτι σου? Ναι, στην αρχή φοβόμουν λίγο. Δεν ήξερα αν θα προσέχει το χώρο. Είναι λογικό, αλλά φαίνεται ότι ήταν καλό. Ναι, τώρα θα το ξανακάνω ίσως. Έχεις κάποιο tip για όποιον θέλει να δανείσει σπίτι?
Να ρωτάς πάντα πρώτα αν έχουν κατοικίδια. Και να αφήνεις γραπτές οδηγίες για το σπίτι. Πολύ έξυπνο. Άφησες και οδηγίες για το θερμοσύφωνα. Ναι, ο θερμοσύφωνας θέλει προσοχή. Είναι συχνό να δανείζουμε σπίτια στην Ελλάδα. Τα τελευταία χρόνια γίνεται πιο συχνά στις διακοπές. Είναι καλό για όσους ταξιδεύουν με οικογένεια. Συμφωνώ. Νιώθεις πιο άνετα από ότι σε ξενοδοχείο. Πού πήγες εσύ όταν έλειπες? Πήγα στην Πάτρα να επισκεφθώ συγγενείς. Πέρασες καλά εκεί? Ναι, έφαγα πολύ ωραία σουβλάκια και γύρο. Πάντα το φαγητό στην Πάτρα είναι ωραίο. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Χαίρομαι που όλα πήγαν καλά με το σπίτι σου. Κι εγώ. Ευχαριστώ που ρώτησες, Γιώργο. Καλημέρα σας. Σε τι μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Καλημέρα. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα φορτηγάκι. Φυσικά. Για ποια μέρα το χρειάζεστε? Το χρειάζομαι για το Σάββατο, αν γίνεται. Έχετε δίπλωμα οδήγησης ελληνικό ή ευρωπαϊκό? Έχω ευρωπαϊκό δίπλωμα. Είναι εντάξει? Ναι, βεβαίως. Για πόσες μέρες θα το χρειαστείτε? Μάλλον μόνο για μία μέρα. Για τη μετακόμιση. Τι πράγματα θα μεταφέρετε? Βιβλία, ρούχα και μερικά έπιπλα μικρά. Το μικρότερο φορτηγάκι μας είναι αρκετό νομίζω. Πόσο χωρητικότητα έχει αυτό το φορτηγάκι? Έχει περίπου 8 κυβικά μέτρα. Νομίζω πως είναι μια χαρά. Τι άλλο χρειάζεται? Χρειάζομαι την ταυτότητα ή το διαβατηριό σας. Φυσική. Να τα δείξω τώρα? Ναι, παρακαλώ. Έχετε επίσης μια πιστωτική κάρτα? Ναι, εδώ είναι η κάρτα μου. Ωραία. Εδώ στη Θεσσαλονίκη έχει πολλές μετακομίσεις. Το ξέρω, είναι η πρώτη μου φορά στη Θεσσαλονίκη. Καλώς ήρθατε. Είναι όμορφη πόλη με ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Πού βρίσκεται ο Λευκός Πύργος? Είναι κοντά στη θάλασσα, στην παραλία της πόλης. Θα περάσω να τον δω μετά τη μετακόμιση. Πολύ ωραία ιδέα. Χρειάζεστε κάτι άλλο για το φορτηγάκι? Ίσως ένα καρότσι για τα βαριά πράγματα. Έχουμε καρότσι. Μπορείτε να το νοικιάσετε επίσης. Πόσο κοστίζει έξτρα το καρότσι? Είναι μόνο 5 ευρώ την ημέρα. Εντάξει, το παίρνω. Πώς θα το επιστρέψω? Απλώς φέρνετε το φορτηγάκι εδώ μέχρι τις 6 μετά μεσημβρίαν. Τέλεια. Θα είμαι στην ώρα μου. Σας ευχαριστώ. Καλή τύχη με τη μετακόμισή σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Καλησπέρα, Μαρία. Τι αλλαγή εδώ. Πού είναι η τηλεόραση? Γεια σου, Νίκο. Αποφάσισα να τη βγάλω. Σοβαρά. Γιατί το έκανες αυτό? Ήθελα πιο πολύ ησυχία στο σπίτι. Η τηλεόραση ήταν πάντα ανοιχτή και με ενοχλούσε. Δεν σου έλειψαν οι ειδήσεις ή οι ταινίες? Λίγο, αλλά διαβάζω τα νέα στο διαδίκτυο. Και για ταινίες πάω με φίλους στον κινηματογράφο. Σου περισσεύει περισσότερος χρόνος τώρα. Ναι, πολύς. Ασχολούμαι περισσότερο με το διάβασμα. Και τι βιβλίο διαβάζεις αυτή τη στιγμή? Διαβάζω ένα μυθιστόρημα του Καζαντζάκη.
Α, ο Καζαντζάκης είναι σπουδαίος συγγραφέας. Πώς νιώθεις χωρίς τηλεόραση στον χώρο? Το σπίτι μου φαίνεται πιο ήρεμο και χαλαρό. Μαζευόμαστε πιο συχνά με φίλους να μιλάμε. Πολύ ωραίο. Στην οικογένειά μου βλέπουμε πολύ TV. Στην Ελλάδα, πολλοί βλέπουν καθημερινά σειρές. Ναι, αλλά σκέψου. Στην Κρήτη, κάποιοι δεν έχουν καθόλου τηλεόραση. Προτιμούν να περνούν χρόνο έξω ή να παίζουν τάβλη. Ενδιαφέρον. Μου άρεσε και εμένα να παίζω τάβλη μικρός. Και τι άλλο κάνεις πια τα βράδια? Προτιμώ να ακούω μουσική ή να ζωγραφίζω. Τώρα έχω χρόνο για παλιά μου χόμπι. Δεν σκέφτηκες να βάλεις τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο? Όχι, προτιμώ διάβασμα πριν κοιμηθώ. Ο ύπνος μου βελτιώθηκε πολύ χωρίς την οθόνη. Σωστό. Οι οθόνες πριν τον ύπνο δεν κάνουν καλό. Ακριβώς. Πλέον νιώθω πιο ξεκούραστη το πρωί. Σκέφτομαι να δοκιμάσω και εγώ μία εβδομάδα χωρίς TV. Δοκίμασέ το. Είναι ευκαιρία να ανακαλύψεις νέα πράγματα. Σε ευχαριστώ, Μαρία, για την έμπνευση. Χαίρομαι. Αν θες, έλα να διαβάσουμε μαζί κάποτε. Γιάννη, πες μου για το πρώτο πάρτι έκπληξη που οργάνωσες. Ήταν για τα γενέθλια της φίλης μου, της Μαρίνας. Α, πολύ ωραία. Πότε ήταν αυτό? Πριν 3 χρόνια, τον Μάρτιο, στην Αθήνα. Ήταν δύσκολο να το οργανώσεις. Ναι, λίγο. Έπρεπε να μείνει μυστικό από τη Μαρίνα. Πώς βρήκες τον χώρο για το πάρτι? Το κάναμε στο σπίτι ενός φίλου, του Νίκου. Και πώς κάλεσες όλους τους φίλους της? Έστειλα προσκλήσεις με μήνυμα στο κινητό. Και τα φαγητά, τι ετοιμάσατε? Παραγγείλαμε πίτσες, σουβλάκια και κάναμε σαλάτες. Είχατε και τούρτα, φυσικά. Ναι, μια μεγάλη σοκολατένια τούρτα με κεράκια. Την αγόρασες ή την έφτιαξες μόνος σου? Την αγόρασα από ένα ζαχαροπλαστείο της γειτονιάς. Πότε ήρθε η Μαρίνα στο πάρτι? Την έφερε η αδελφή της, χωρίς να ξέρει τίποτα. Και όταν μπήκε, πώς αντέδρασε? Έμεινε με το στόμα ανοιχτό. Χάρηκε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν τα καλύτερα γενεθλιά της. Κάνατε κι άλλες εκπλήξεις εκείνη τη βραδιά? Ναι, κάναμε παιχνίδια και τραγουδήσαμε όλοι μαζί. Στην Ελλάδα συνηθίζεται να τραγουδούν τα γενέθλια. Ναι, πάντα τραγουδάμε να ζήσεις. Είναι παράδοση. Φορέσατε και καπελάκια ή είχατε στολίδια? Φυσικά, πολλά μπαλόνια και πολύχρωμες κορδέλες. Και δώρα, τι τις κάνατε δώρο τότε? Εγώ τις πήρα βιβλία και οι άλλοι άρωμα και κοσμήματα. Φαίνεται πως ήταν υπέροχη βραδιά. Ναι, όλη η παρέα θα το θυμάται για πάντα. Κάποιοι έβγαλαν φωτογραφίες εκείνη τη νύχτα. Ναι, βγάλαμε πολλές. Ήταν γεμάτο χαμόγελα. Θα ήθελα να οργανώσω κι εγώ ένα πάρτι έκπληξη. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Θα είναι αξέχαστο. Έλενα, τι ζέστη σήμερα. Δεν αντέχω άλλο. Ναι, Νίκο, έχει γίνει αφόρητη η ζέστη μέσα στο σπίτι. Σκέφτηκα κάτι.
Τι λες να νοικιάσουμε ένα κλιματιστικό? Α, καλή ιδέα. Έχουμε δει και στη γειτονιά τους τεχνικούς. Ναι, η μητέρα μου λέει ότι βοηθάει πολύ στο καύσωνα. Ξέρεις πόσο κοστίζει να το νοικιάσουμε για μια εβδομάδα? Όχι ακριβώς, αλλά νομίζω γύρω στα 40 €. Δεν είναι και πολύ ακριβό. Και πόσο ρεύμα καίει άραγε? Θα προσέχουμε να μην το αφήνουμε συνέχεια ανοιχτό. Σωστά. Τι τύπου κλιματιστικό λες να πάρουμε? Ένα φορητό, το μεταφέρεις όπου θες στο σπίτι. Α, τέλεια. Έτσι το βάζουμε και στο υπνοδωμάτιο το βράδυ. Ναι, οι καύσωνες στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια αυξάνονται. Έτσι διάβασα. Το φετινό καλοκαίρι θα είναι πολύ ζεστό. Θυμάσαι που είχα δει διαφήμιση για ενοικίαση? Νομίζω στο κατάστημα ηλεκτρικών στη γωνία. Ναι, εκεί θα ρωτήσω αύριο το πρωί, στο δρόμο για τη δουλειά. Σπίτι με δροσιά είναι άλλη ζωή και για τα παιδιά καλύτερα. Σίγουρα η μικρή Μαρία δεν αντέχει τόση ζέστη. Θυμάσαι και πέρσι πως παραπονιόταν? Ναι, δεν χυμόταν καλά. Το κλιματιστικό θα βοηθήσει. Στην Αθήνα πια σχεδόν όλα τα σπίτια έχουν κλιματισμό. Έχω ακούσει ότι κάποιοι βάζουν και ανεμιστήρες μαζί. Κάνει ωραίο ρεύμα, αλλά δεν φτιάχνει τη θερμοκρασία. Σωστό. Θέλω όμως να προσέχουμε να μην κρυώσουμε τη νύχτα. Φυσικά, το βάζουμε στους 26 βαθμούς, όχι πιο χαμηλά. Ξέρεις ότι κάποιοι παλιά βάζαν βρεγμένα σεντόνια στα παράθυρα? Ναι, ήταν παλιά για να δροσίζονται, αλλά τώρα έχουμε λύσεις. Τι καλά που έχουμε όλες αυτές τις επιλογές σήμερα. Θα ενοικιάσουμε λοιπόν. Να το δω σήμερα το απόγευμα. Ναι, αν έχεις χρόνο, πήγαινε και ρώτα λεπτομέρειες. Ωραία. Θα σε πάρω τηλέφωνο να σου πω τι θα μάθω. Εντάξει. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Θα έχουμε ένα δροσερό βράδυ. Καλημέρα, Δημήτρη. Τι όμορφη μέρα σήμερα. Καλημέρα, Μαρία. Ναι, ο ήλιος λάμπει. Νιώθω χαρούμενη σήμερα. Θέλω να σου πω κάτι. Α, τι συμβαίνει? Μου ακούγεται σημαντικό. Αποφάσισα να προσπαθήσω να υιοθετήσω ένα παιδί. Σοβαρά. Αυτό είναι μεγάλο βήμα. Ναι, το σκέφτομαι πολύ καιρό τώρα. Πάντα ήθελα να αποκτήσω παιδί. Είναι δύσκολη διαδικασία στην Ελλάδα. Ναι, έχει πολλά χαρτιά και χρειάζεται υπομονή. Θα έχεις στήριξή μου σε ό,τι χρειαστείς. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα. Έμαθες ότι πολλά παιδιά περιμένουν για οικογένεια. Ναι, το διάβασα. Είναι πραγματικά λυπηρό. Θέλω να δώσω αγάπη και σπίτι σε ένα παιδί. Είσαι γενναία και έχεις μεγάλη καρδιά. Ξέρεις κάποιον που έχει υιοθετήσει? Ναι, μια θεία μου. Το παιδί της ήρθε από τη Θεσσαλονίκη. Αλήθεια. Πώς ήταν η εμπειρία της? Ήταν δύσκολη η αρχή, αλλά τώρα είναι ευτυχισμένη. Ανυπομονώ να αρχίσω τη διαδικασία. Σκέφτηκες αν θέλεις αγόρι ή κορίτσι? Όχι, δεν με νοιάζει το φύλο. Θέλω απλώς να αγαπήσω. Ξέρεις, υιοθεσία σημαίνει αγάπη χωρίς όρια. Έχεις δίκιο. Είναι όμορφο αυτό που κάνεις. Θα το πεις στους γονείς σου σύντομα? Ναι,
θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί τους. Θα χαρούν πολύ, είμαι σίγουρος. Ελπίζω να με στηρίξουν, όπως εσύ. Μα φυσικά, οι φίλοι είναι για να στηρίζουν. Άλλωστε, στην Ελλάδα, η οικογένεια είναι πολύ σημαντική. Σωστά. Και κάθε παιδί αξίζει μια ζεστή αγκαλιά. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Είσαι πραγματικός φίλος. Εύχομαι ό,τι καλύτερο, Μαρία. Γιάννη, είναι η πρώτη φορά που στείνεις σκηνή? Ναι, Μαρία, δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Εσύ? Όχι, κι εγώ πρώτη φορά. Έφερε οδηγίες στο κουτί. Ναι. Εδώ είναι το χαρτί με τις οδηγίες. Ωραία. Ας το διαβάσουμε πρώτα για να μην κάνουμε λάθος. Λέει να βρούμε επίπεδο έδαφος. Το σημείο εδώ καλό είναι. Ναι, το χορτάρι είναι μαλακό και δεν έχει πέτρες. Ωραία. Ας απλώσουμε τη σκηνή στο έδαφος. Να σου δώσω τα πασαλάκια. Είναι δίπλα σου. Ναι, ευχαριστώ. Πόσα χρειαζόμαστε συνολικά? Νομίζω 8. Έτσι λέει το χαρτί. Η σκηνή αυτή είναι από τη Θεσσαλονίκη. Το ξέρεις? Όχι! Εκεί φτιάχνουν καλό εξοπλισμό κατασκήνωσης. Πρέπει να βάλουμε τους πασάλους στις γωνίες. Ναι, να τους καρφώσουμε γερά, μην τους πάρει ο αέρας. Ο άνεμος σήμερα φυσάει λίγο. Λες να βρέξει? Ο καιρός λέει πως ίσως βρέξει το βράδυ. Καλή ιδέα να βάλουμε και το κάλυμα της βροχής. Φυσικά, να μην βραχούμε μέσα στη νύχτα. Βάζω τον σκελετό. Μπορείς να κρατάς τη γωνία? Ναι, κράτησα εδώ. Μπράβο, το κάνεις καλά. Ευχαριστώ. Είναι πιο διασκεδαστικό από όσο νόμιζα. Μου θυμίζει τις κατασκηνώσεις που έχω δει σε ταινίες. Οι Έλληνες αγαπούν πολύ το κάμπινγκ το καλοκαίρι. Λες να φέρουμε και κάποιους φίλους την επόμενη φορά? Ναι, όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Έτοιμη. Θέλεις να μπεις μέσα να δεις πώς είναι? Θέλω. Μυρίζει καινούρια υφάσματα. Πολύ ωραία. Αν έρθει βροχή, θα ακούμε τον ήχο στις σκηνές. Αυτό είναι πολύ χαλαρωτικό. Μου αρέσει το κάμπινγκ. Ναι, και το φυσικό τοπίο εδώ είναι υπέροχο. Μαρία, την επόμενη φορά μπορούμε να μαγειρέψουμε έξω. Γεια σου, Ελένη. Δεν φαντάζεσαι τι μου συνέβη. Τι έγινε, Δημήτρη? Φαίνεσαι ταραγμένος. Το αυτοκίνητό μου σταμάτησε ξαφνικά στο δρόμο. Α, όχι. Ήμασταν στην εξοχή, έτσι δεν είναι? Ναι, πηγαίναμε προς την Καλαμάτα για το Σαββατοκύριακο. Και ξαφνικά άκουσα έναν περίεργο θόρυβο. Και μετά, τι έκανες? Άνοιξα το καπό, αλλά δεν είδα τίποτα περίεργο. Μήπως ήταν πρόβλημα με την μπαταρία? Έτσι νόμιζα κι εγώ, αλλά φαινόταν εντάξει. Δοκίμασα να βάλω μπροστά το αυτοκίνητο, τίποτα. Πήρες βοήθεια? Τηλεφώνησες σε κάποιον? Ναι, πήρα την οδική βοήθεια, μου είπα να περιμένω. Περίμενα 1 ώρα στη μέση του πουθενά. Τουλάχιστον ήταν καλός ο καιρός. Ευτυχώς είχε ήλιο, αλλά έκανε πολύ ζέστη. Ω, δύσκολα. Στην Ελλάδα το καλοκαίρι κάνει πολύ ζέστη. Ναι, η ζέστη και τα κουνούπια με τρέλαναν.
Το ήξερες ότι στην Εύβοια έχουν πολλά κουνούπια κάθε Ιούνιο? Όχι, δεν το ήξερα. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Και τελικά ήρθε η οδική βοήθεια. Ναι, ήρθε μετά από πολλή ώρα. Ήταν ευγενική, αλλά το αυτοκίνητο δεν έφτιαξε εκεί. Α, λυπάμαι. Πήγατε συνεργείο? Ναι, έπρεπε να μας ρημουλκίσουν ως την Καλαμάτα. Το αυτοκίνητο έμεινε τελικά στο συνεργείο μέχρι τη Δευτέρα. Άρα το Σαββατοκύριακο χάθηκε? Ναι, μείναμε σε ένα μικρό ξενοδοχείο. Αλλά τουλάχιστον φάγαμε ωραία θαλασσινά. Κάτι είναι κι αυτό. Η Καλαμάτα έχει νόστιμα φαγητά. Ελπίζω την επόμενη φορά να έχεις καλύτερη τύχη. Ναι, τώρα θα ελέγχω το αυτοκίνητο πριν το ταξίδι. Και έχω πάντα μαζί μου νερό και αντιλιακό. Πολύ σωστά, Δημήτρη. Έτσι κάνουν οι Έλληνες. Γεια σου, Νίκο. Τι κάνεις? Γεια σου, Άννα. Καλά, εσύ? Είμαι καλά. Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα. Αλήθεια, τι συμβαίνει? Ήρθα να αγοράσω το πρώτο μου λάπτοπ. Μπράβο, εξοικονόμησες τα χρήματά σου. Ναι, μάζευα χρήματα για αρκετούς μήνες. Είναι το πρώτο μεγάλο πράγμα που αγοράζω μόνη μου. Είναι ωραίο συναίσθημα, σωστά? Ναι. Λίγο αγχωμένη, όμως είμαι χαρούμενη. Έχεις δει κάποιο συγκεκριμένο λάπτοπ? Ναι, αυτό εδώ φαίνεται καλό και οικονομικό. Τι θα το χρησιμοποιήσεις? Για τη δουλειά και τα μαθήματά μου. Και φυσικά για να βλέπω ταινίες. Ωραία. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου ηθοποιός? Μου αρέσει πολύ ο Γιώργος Καπουτζίδης. Είναι πολύ δημοφιλής στην Ελλάδα. Ναι, έχει χιούμορ και καλό στυλ. Θες να σε βοηθήσω με την αγορά? Θα ήθελα πολύ. Δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Έχει σημασία να δεις την εγγύηση και τις δυνατότητες. Ναι, κοιτάζω και τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Τα ελληνικά καταστήματα συχνά προσφέρουν δώρο τσάντα. Αλήθεια, αυτό δεν το ήξερα. Θα ρωτήσω τον υπάλληλο αν ισχύει. Καλή ιδέα. Βοηθάει να έχεις τσάντα για το λάπτοπ. Σίγουρα, θέλω το λάπτοπ να είναι ασφαλές. Τι σε έκανε να ξεκινήσεις να αποταμιεύεις? Ήθελα να αποκτήσω κάτι μόνη μου. Είναι δικό μου επίτευγμα. Συγχαρητήρια, Άννα. Αυτό λέγεται υπευθυνότητα. Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Με βοηθάς πολύ σήμερα. Χαίρομαι που μπορώ να σε βοηθήσω. Καλή αγορά. Ευχαριστώ, ανυπομονώ να το πάρω σπίτι μου. Μαρία, γιατί κρατάς πάντα μετρητά στο σπίτι? Νίκο, πιστεύω ότι είναι καλό να έχω λίγα μετρητά. Δεν χρησιμοποιείς συνήθως την κάρτα σου. Ναι, αλλά μερικές φορές χρειάζονται μετρητά. Για παράδειγμα, Στην αγορά, κάποιοι δεν δέχονται κάρτες. Οι λαϊκές αγορές συχνά προτιμούν μετρητά. ποτέ δεν το σκέφτηκα αυτό. Κι αν χαλάει το μηχάνημα της τράπεζας. Ναι, μερικές φορές υπάρχουν προβλήματα. Μου έχει συμβεί να μην λειτουργεί το ATM. Αλήθεια. Τι έκανες τότε?
Ευτυχώς είχα μετρητά και μπόρεσα να ψωνίσω. Σκέφτηκα πως τα μετρητά είναι πιο επικίνδυνα. Ναι, πρέπει να προσέχουμε. Αλλά δεν κρατάω πολλά. Κρατάω μόνο λίγο για ανάγκη. Έχεις δίκιο. Καλή ιδέα το να έχεις λίγα μετρητά. Στην Ελλάδα, παλιά δεν είχαμε πάντα κάρτες. Οι γιαγιάδες μας πάντα κρατούσαν χρήματα στο σπίτι. Και οι δικοί μου γονείς το κάνανε αυτό. Είναι μια παλιά συνήθεια στην ελληνική οικογένεια. Έχω ακούσει ότι στο νησί της Ρόδου το κάνουν ακόμα. Ναι, ειδικά σε μικρά χωριά χωρίς τράπεζα κοντά. Τώρα που το λες, έχω δει και στη Σαντορίνη. Οι άνθρωποι παλιότερα δεν εμπιστεύονταν τις τράπεζες. Τώρα είναι αλλιώς, αλλά η συνήθεια έμεινε. Πόσα μετρητά κρατάς εσύ? Συνήθως 20-30 ευρώ, όχι πολλά. Είναι αρκετά για μια μικρή αγορά. Ναι, και πάντα τα έχω σε ένα ασφαλές σημείο. Νομίζω θα αρχίσω κι εγώ να το κάνω. Είναι καλό να έχεις εναλλακτική λύση πάντα. Καλησπέρα, Μαρία. Τι κάνεις σήμερα? Καλησπέρα, Ανδρέα. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Τι γράφεις στο σημειωματάριό σου? Γράφω μερικά ονόματα για το μωρό μας. Α, διάλεξες ήδη κάποιο όνομα? Ναι, σκεφτόμουν το όνομα Ελένη. Ελένη. Είναι πολύ όμορφο όνομα. Το ξέρω, είναι και όνομα της γιαγιάς μου. Α, τώρα καταλαβαίνω γιατί το διάλεξες. Στην Ελλάδα, συχνά δίνουμε τα ονόματα των παππούδων. Είναι μια παλιά παράδοση και μου αρέσει πολύ. Είναι ωραίο να θυμόμαστε την οικογένειά μας. Ακριβώς. Εσύ τι γνώμη έχεις για το όνομα Ελένη? Μου αρέσει πολύ. Είναι και εύκολο να το προφέρεις. Και εγώ το βρίσκω απλό και γλυκό. Σκέφτηκες άλλα ονόματα ή μόνο αυτό? Σκέφτηκα και το Άννα και το Σοφία. Όλα αυτά είναι παραδοσιακά ελληνικά ονόματα. Ναι, ήθελα ένα όνομα που να έχει δυνατή σημασία. Ξέρεις ότι η Ελένη σημαίνει φως στα αρχαία ελληνικά? Ναι, το διάβασα και το λάτρεψα γι' αυτό. Πολύ ωραία επιλογή, Μαρία. Ευχαριστώ. Η οικογένειά μου θα χαρεί πολύ. Θα ήθελες να διαλέξω κι εγώ ένα όνομα? Φυσικά. Πες μου, έχεις κάποιο αγαπημένο όνομα? Μου αρέσει το όνομα Νίκος. Είναι το όνομα του πατέρα μου. Ωραία ιδέα. Αν κάνουμε αγόρι, ας το κρατήσουμε. Συμφωνώ. Έτσι τιμούμε και τις δύο οικογένειες. Ακριβώς. Λοιπόν, να το γράψω και αυτό στο τετράδιο. Ναι, πολύ ωραία. Ευχαριστώ, Μαρία. Παρακαλώ, Ανδρέα. Είναι ωραίο να διαλέγουμε μαζί. Συμφωνώ. Έτσι το όνομα θα έχει ξεχωριστή αξία. Καλημέρα, Νίκο. Τι κάνεις στον κήπο? Καλημέρα, Μαρία. Κλαδεύω τα δέντρα σήμερα. Α, δεν ξέρω πώς να το κάνω αυτό. Είναι δύσκολο. Όχι, μην ανησυχείς. Θέλεις να σου δείξω? Ναι, σε παρακαλώ. Από πού να ξεκινήσω? Πρώτα, κράτησε το ψαλίδι κλαδέματος έτσι. Βλέπεις αυτά τα μικρά κλαδιά. Αυτά πρέπει να φεύγουν. Γιατί τα κόβουμε τα μικρά κλαδιά?
δίνουν περισσότερη δύναμη στα μεγάλα κλαδιά. Πολύ ωραία. Πρέπει να κόβω και τα ξερά φύλλα. Ναι, όλα τα ξερά και άρρωστα φύλλα πρέπει να φεύγουν. Πόσο συχνά πρέπει να το κάνω αυτό? Συνήθως μια φορά τον χρόνο, την άνοιξη. Και τι κάνω με τα κομμένα κλαδιά? Μπορείς να τα μαζέψεις για κομπόστ ή να τα πετάξεις. Α, κομπόστ. Δεν το είχα σκεφτεί. Ναι, είναι καλό για το χώμα και τα φυτά. Θέλω να μάθω περισσότερα για τα φυτά. Έχουμε πολλά είδη δέντρων στην Ελλάδα. Όπως για παράδειγμα η ελιά, η πορτοκαλιά και η λεμονιά. Η ελιά είναι το αγαπημένο μου δέντρο. Είναι σύμβολο ειρήνης και γονιμότητας εδώ. Πότε είναι η καλύτερη εποχή για να κλαδέψω την ελιά? Συνήθως Φεβρουάριο ή Μάρτιο, πριν βγουν καινούρια φύλλα. Να προσέχω κάπου όταν κλαδεύω. Να φοράς πάντα γάντια και να δουλεύεις προσεκτικά. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Πολύ χρήσιμες συμβουλές. Παρακαλώ, χαίρομαι που βοηθάω. Θέλεις να πιούμε έναν καφέ μετά, στον κήπο? Με χαρά. Ο ήλιος σήμερα είναι υπέροχος. Ναι, είναι τέλεια για να μάθω καινούρια πράγματα. Κάθε μέρα μαθαίνουμε κάτι νέο στον κήπο. Γεια σου Μαρία. Γιατί σου αρέσει η λίμνη? Γεια σου, Νίκο. Προτιμώ τη λίμνη από τη θάλασσα. Μα γιατί? Η θάλασσα είναι υπέροχη το καλοκαίρι. Ναι, αλλά η λίμνη είναι πιο ήσυχη και ήρεμη. Στη θάλασσα όμως παίζουμε ρακέτες και κάνουμε κύματα. Στη λίμνη μπορώ να διαβάζω χωρίς πολύ κόσμο γύρω μου. Το νερό στη λίμνη είναι συνήθως πιο ζεστό. Δεν έχει άμμο η λίμνη. Μου αρέσει να περπατάω ξυπόλυτος. Εμένα όμως δεν μου αρέσει να γεμίζουν τα πράγματά μου άμμο. Δίκιο έχεις. Εδώ έχουμε και γρασίδι, είναι ωραίο. Επίσης, υπάρχουν περισσότερα δέντρα δίπλα στη λίμνη. Κάνουν πιο δροσερή σκιά και μπορείς να κάνεις πικνίκ. Μπορούμε να δούμε πάπιες ή κύκνους εδώ, Ναι, μου αρέσει που υπάρχουν πουλιά και φύση. Στη θάλασσα βρίσκουμε όμως κοχύλια και καβούρια. Έχεις δίκιο, αλλά η λίμνη έχει ψάρια για ψάρεμα. Ο παππούς μου ψάρευε πάντα στη λίμνη των Ιωαννίνων. Μου αρέσουν οι ιστορίες για λίμνες στην Ελλάδα. Ξέρεις ότι η Ελλάδα έχει πάνω από 50 λίμνες. Όχι, δεν το ήξερα. Ποια είναι η αγαπημένη σου? Μου αρέσει η λίμνη Πλαστήρα. Είναι πολύ όμορφη. Δεν έχω πάει ποτέ. Τι μπορείς να κάνεις εκεί? Ποδήλατο, καγιάκ και πεζοπορία στο δάσος γύρω. Επίσης βλέπεις όμορφα τοπία όλο το χρόνο. Στη θάλασσα όμως κολυμπάμε περισσότερο. Και στη λίμνη μπορείς να κολυμπήσεις, αν δεν φοβάσαι. Τα νερά είναι ήσυχα πραγματικά. Μου αρέσει τώρα. Είναι ασφαλέστερο για τα παιδιά εδώ στη λίμνη. Σωστά. Εδώ δεν έχει μεγάλα κύματα ή ρεύματα. Και μπορούμε να χαλαρώσουμε χωρίς δυνατή μουσική. Μ' έπεισες, Μαρία, να έρχομαι πιο συχνά στη λίμνη. Ναι, και την επόμενη φορά φέρε και τα παιδιά σου. Γεια σου, Ελένη. Πόσο καιρό έχουμε να έρθουμε εδώ? Γιάννη,
Πραγματικά, έχουν περάσει τόσα χρόνια. Το δέντρο φαίνεται ακόμα δυνατό. Θυμάσαι πως το χτίσαμε. Ναι, ο μπαμπάς σου μας βοήθησε με τα πρώτα σανίδια. Ήταν καλοκαίρι. Παίζαμε όλη μέρα στο δάσος. Κάθε απόγευμα φέρναμε κουλουράκια και χυμό εδώ. Και γελούσαμε για ώρες. Να δεις, το παράθυρο ακόμα ανοίγει. Ωραία. Να προσπαθήσω να το ανοίξω. Ναι, αλλά σιγά μη σπάσεις τίποτα. Να η πόρτα. Θυμάσαι πότε έγραφες τα ονόματά μας. Κοίτα, ακόμα υπάρχουν τα αρχικά μας. Κάπα και γάμα νι. Νιώθω σαν παιδί ξανά. Τότε λέγαμε μυστικά εδώ. Θυμάσαι το μικρό κουτί με τις φωτογραφίες μας. Το έχεις ακόμα. Ήταν γεμάτο αυτοκόλλητα και χαρτάκια. Ίσως είναι ακόμα κάτω από το πάτωμα της καλύβας. Να το βρούμε μετά. Η μυρωδιά των ξύλων δεν άλλαξε. Είναι αλήθεια. Το πεύκο μυρίζει πάντα ωραία το καλοκαίρι. Στην Ελλάδα αγαπάμε πολύ τις εξοχές και τα δάση μας. Ναι, πολλά παιδιά μεγαλώνουν έτσι, σε χωριά. Μερικές φορές έχουμε και έλατα ή ελιές γύρω, όπως εδώ. Κοίτα τα βρύα στον κορμό, πόσο πράσινα είναι. Ησυχία εδώ. Μόνο τα πουλιά ακούγονται. Κάποτε φοβόμουν τα τσιτζίκια το βράδυ. Τώρα μου φαίνονται πολύ φιλικά. Είναι το τραγούδι του καλοκαιριού. Συμφωνώ. Θυμάσαι που κάναμε όνειρα για το μέλλον. Ναι, λέγαμε πως θα γίνουμε εξερευνητές ή ζωγράφοι. Βλέπεις ότι ζωγραφίσαμε εδώ έναν ήλιο με κυμολία. Ακόμα φαίνεται λίγο. Η καλύβα κράτησε τα μυστικά μας. Νιώθω ευγνωμοσύνη που επιστρέφουμε παρέα. Εγώ επίσης, Γιάννη. Η φιλία μας δεν άλλαξε ποτέ. Ας καθίσουμε στο παγκάκι. Να πούμε ιστορίες. Ναι, όπως παλιά, κάτω από τον ελληνικό ουρανό. Καλώς όρισες, Νίκο. Είσαι έτοιμος για ινδικό φαγητό? Ευχαριστώ, Ρίτα. Ναι, ανυπομονώ να δοκιμάσω. Έφτιαξα κοτόπουλο κάρι. Είναι το αγαπημένο μου. Μυρίζει υπέροχα. Είναι πικάντικο. Λίγο πικάντικο, αλλά όχι πολύ για εσένα. Τέλεια. Μου αρέσουν τα αρώματα στα ινδικά φαγητά. Έχω και ρύζι μπασμάτι και ναάν ψωμί. Ναν. Είναι ψωμί σαν την πίτα. Ναι, αλλά πιο μαλακό και ψημένο σε ταντούρ. Πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να το δοκιμάσω. Πιάσε λίγο ρύζι και βάλε κάρι από πάνω. Είναι πολύ ωραίο. Έχει πολλά καρικεύματα. Στην Ινδία χρησιμοποιούμε συχνά κουρκουμά και κίμινο. Μαθαίνω πολλά από εσένα σήμερα. Σου έφτιαξα και σαμόσα για ορεκτικό. Τι είναι σαμόσα? Είναι πιτάκια με πατάτα, μπαχαρικά και λαχανικά. Θυμίζουν λίγο τα δικά μας πυροσκή. Ναι, αλλά τα σαμόσα είναι τηγανιτά. Στην Ινδία τα σερβίρουμε συχνά με σάλτσα ταμάρινδου. Μου αρέσει η νέα γεύση. Είναι πολύ νόστιμα. Θέλεις να δοκιμάσεις και γλυκό? Έχω γκουλάμπ τζαμούν. Φυσικά. Τι είναι το γκούλαμπ τζαμούμ? Μικρά γλυκά μπάλες με σιρόπι
πολύ δημοφιλή εκεί. Μοιάζουν με λουκουμάδες. Ναι, αλλά έχουν ινδικά αρώματα όπως κάρδαμο. Γευστικό ταξίδι, πραγματικά. Σε ευχαριστώ, Ρίτα. Χαίρομαι που σου άρεσαν όλα. Ποια είναι η αγαπημένη σου Ινδική πόλη? Η Βομβάη έχει τέλεια φαγητά και όμορφα μέρη. Θέλω να την επισκεφτώ μια μέρα. Θα είσαι ξεναγός μου? Βεβαίως, με χαρά. Θα δοκιμάσουμε όλα τα φαγητά. Καλημέρα, Μαρία. Τι κάνεις εδώ μπροστά στο σχολείο? Γεια σου, Δημήτρη. Ήρθα να μιλήσω για τη νέα τάξη του γιού μου. Ψάχνεις νηπιαγωγείο για το μικρό Νικό. Ναι, ακριβώς. Θέλω να διαλέξω το καλύτερο για εκείνον. Ποια ήταν τα βασικά σου κριτήρια? Σημαντικό για μένα ήταν η ασφάλεια του σχολείου. Αυτό είναι σωστό. Το σχολείο φαίνεται μοντέρνο. Ναι, και επίσης ήθελα να είναι κοντά στο σπίτι μας. Είναι μόνο 10 λεπτά με τα πόδια. Πολύ καλό. Έτσι ο Νίκος δεν θα κουράζεται. Ναι, αυτό σκέφτηκα κι εγώ. Πήγα και το επισκέφθηκα. Ο διευθυντής ήταν φιλικός και μίλησε μαζί μου. Σου έδειξαν την τάξη και τον κήπο. Βεβαίως! Είδα τις τάξεις, τα παιχνίδια και την αυλή. Υπάρχει δική τους τραπεζαρία για το φαγητό. Ναι, έχουν και δική τους κουζίνα. Μαγειρεύουν καθημερινά φρέσκο φαγητό. Πολύ θετικό. Τα παιδιά τρώνε σωστά. Επισκέφθηκα και την τραπεζαρία. Μου άρεσε πολύ. Γίνονται δημιουργικές δραστηριότητες στο σχολείο. Ναι, έχουν ζωγραφική, μουσική και χορό. Είναι σημαντικό τα παιδιά να μαθαίνουν με παιχνίδι. Το προσωπικό φαίνεται ευγενικό και εκπαιδευμένο. Υπάρχει και ειδικός χώρος για ξεκούραση. Μάλλον σκέφτηκες τα πάντα πριν διαλέξεις. Προσπάθησα να δω κάθε λεπτομέρεια. Στην Ελλάδα, το καλό νηπιαγωγείο είναι μεγάλη υπόθεση. Το ξέρω. Οι γονείς δίνουν μεγάλη σημασία. Συμμετέχουν οι γονείς στις σχολικές δραστηριότητες. Ναι, καλούν τους γονείς για γιορτές και δραστηριότητες. Έτσι νιώθουμε όλοι, κοντά στα παιδιά μας. Σου εύχομαι καλή αρχή με τον Νίκο στο καινούριο σχολείο. Ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη. Εύχομαι το ίδιο και σε σένα.